Καλησπέρα σας. Είναι η ώρα για μπλε. Έχω μια έκτακτη απουσία σήμερα. Ο Γιώργος Ματζιούκης έχει hangover από χθες, από τα πανηγύρια, από την άνοδο του Ηρακλή και είναι σε ημιλιπόθυμη κατάσταση. Οπότε έχουμε φέρει δύο special DJ από το εξωτερικό. Ο ένας είναι ο DJ Kak, ο οποίος παλιά έπαιζε και μπάσκετ. Τρομερός αμυντικός, αλλά καλά δεν έβαζε ποτέ. Και έχουμε και το δολοφόνο με το αγγελικό πρόσωπο μαζί μας, ο οποίος είναι ακόμα μπασκετμπολίστας, το Γιάννη τον Αθανασούλα. Και είμαστε εδώ μαζί σας να περάσουμε όμορφα με πολύ ωραίες μουσικές επιλογές μέχρι τις 8. Να ευχαριστήσουμε τον μεγάλο χορηγό μας, πώς τον είπαμε, που είναι στην Άθεο Χαλκιδικής. Το Νότος. All Day Cafe Bar με τρομερή θέα, τρομερά ποτά, καθαρά ποτά, κοκτέιλ, μοχίτο, μαργαρίτα, τα πάντα. Μπύρες με λεμόνι πάνω, καφέδες, φρέντο εσπρέσο, τα πάντα. Μόλις έχει έρθει ο Γιώργος ο Ματζιούκης. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Κώστα. Τι γίνεται? Συγγνώμη που άρχισα. Δεν πειράζει, για πρώτη φορά σε συγχωρώ. Ευχαριστώ που με κάλεσε στην εκπομπή σου, είναι τιμή για μένα. Εντάξει, θα σε ξανακαλέσω αν είσαι καλό παιδί. Θα είμαι. Ωραία. Ελπίζω να μπορέσω να ανταπεξέλθω, γιατί είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι σε στούντιο. Δεν θέλω να χώνεσαι. Έχω λίγο track. Εντάξει. Έχω λίγο track. Εντάξει. Τώρα έχω και τον Γιάννη δίπλα μου, παραπάνω είναι το track, γιατί πρέπει να με... Εσύ είπες ποιος είσαι, αυτοπαρουσιάστηκες. Εγώ είμαι ο DJ Kak. Ο DJ Kak, ναι. Και έχουμε τον Γιαννάρα εδώ μαζί μας. Γεια σου Γιαννάρα. Γεια σου Γιάννη Αθανασούλα. Καλησπέρα και από μένα. Ο δολοφόνος με το αγγελικό πρόσωπο. Γεια σου δολοφόνε. Και με μάτια, τι χρώμα είναι τα μάτια? Έχω διχρωμία, αριστερό και... Αριστερό, πράσινο, δεξί, γαλάζιο. Είναι... Και το Στεφάνι, τι παίζει δηλαδή, το βλέπεις με το... Όλα μπλε τα βλέπουμε. Έχουμε απουσίες όμως. Έχει αργήσει το Τάγκς από την Κρήτη. Το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Θα έρθει σε λίγο, θα είναι κοντά μας ο λόγος που μιλούνια τουριστριών κατεβαίνουν στην Κρήτη κάθε καλοκαίρι. Να γνωρίσουν από κοντά το Σάβα Καρλ Μαλόν Τζούγκα. Και χθες πολλές γυναίκες γι' αυτόν ήρθανε. Τι, δεν τις προλαβαίνουμε. Στο Ιβανόφιο. Κόβουνε χαρτάκι. Είχε και ζέστη και... Να κάνω μια παρέμβαση σε αυτό. Κάνε. Περιμένουμε και τον Γιώργο του Γιαννουζάκο να μας δώσει λεπτομέρειες. Και να μας πει ποιοι θα έρθουν σήμερα και ποιοι αύριο. Ότι τον καλέσανε. Εγώ άκουσα ότι τον πήραμε το Υπουργείο Τουρισμού. Ναι. Και θέλουν ως εκπρόσωπο για την καλοκαιρινή περίοδο στην Κρήτη να πάρουν το Σάβα. Γιατί μετά λέει την εμφάνιση στο τέλος που πέταξε και ήταν γυμνός από τη μέση και πάνω και αυτά. Πολλοί κόσμοι αρχίζουν να ενδιαφέρεται να κάνει απόβαση στην Κρήτη. Ακριβώς. Του πήραν τη φανέλα ή την πέταξε η κοπέλα? Φανέλα, βρακιά, κάλτσες, τα πήραν όλα. Τη έδωσε αυτό σε κοπέλα ή. Δεν καταλάβαμε. Είχε σημάδια από κραγιόν, είχε τα πάντα. Ξεχάσαμε να πούμε ότι ο Γιώργος Γιαννουζάκος έχει νέο όνομα. Ναι. Λέγεται Γιώργος. Η ομάδα θα ανέβει! Γιαννουζάκος. Για να σα εξηγήσουμε μετά γιατί το λέμε αυτό. Καλησπέρα στο φίλο τον Φίλιππο που λέει γεια σου ρε Κακαρούδη παιχταρά. Παιδιά, ξεχάστε τον μπασκεμπολίστα Κώστα Κακαρούδη. Ξεχάστε τον, είναι DJ σήμερα. Αυτά που ακούτε προς το παρόν τουλάχιστον είναι επιλογές του DJ. Πώς το είπαμε, Κα. DJ Κακ. DJ Κακ. Κακαρούδης Κακ. Εντάξει, ρε φίλε. DJ Κακ. Ακούμε φυσικά Prodigy. Ναι, κάνε παρουσίες. Το μεγαλύτερο συγκρότημα όλων των εποχών. Έτσι. Το οποίο τα ακούγαμε πιτσιρικάδες και χορεύαμε καρέκλα με τον Ντόλι, τον Κωστόπουλο και άλλα παλικάρια. Δυστυχώς μας άφησε ο Κιθ. Ο τρελός, ναι. Δεν ξέρουμε από τι, δεν θα μάθουμε ποτέ. Όπως έχετε καταλάβει, στην ώρα για μπλε σήμερα το μόνο που δεν θα πούμε είναι η λέξη μπάσκετ. Μπορούμε να πούμε και λίγο. Νομίζω ότι το αξίζουν αυτά τα παιδιά να χαλαρώσουν λίγο, να περάσουμε ωραία μέχρι τις 8. Αύριο θα έχουμε τους άλλους μισούς. Βέβαια, λέω τους άλλους μισούς και έχω μόνο δύο εδώ. Εντάξει, θα έρθουν όλοι. Γιαννουζάκος τα οργάνωσε όλα, έτσι. Ο Γιαννουζάκος βαρσαμένο πουλί. Δεν το πιάνει. Να πω χαιρετίσματα στο βαφτιστήρι μου, τον Γιωργάρα. Γεια σου, Τζορτ. Γεια σου, Γιωργάρα, και στην αδερφή μου, τη Λίνα. Γεια σου, Λίνα. Γεια σου, Λίνα. Στη γυναικάρα μου, την Ντανιέλα. Γεια σου, Ντανιέλα. Στον πατέρα μου, τον Θεοχάρη. Όσκα, στη μάνα μου, την Στέλλα. Στη Βαγγελιό. Ναι. Αυτά προς το παρόν, θα θυμηθώ κι άλλους. Καλά θα πας. Δεν λες, με θέλεις εδώ ή να κάνεις μόνος μου? Όχι, σε θέλω. Εντάξει. Θέλω να ξεψαρώσεις. Το καλοκαίρι έχω δύο εβδομάδες άδεια. Ναι. Ψήνεσαι?
Εύκολα. Θα φέρω και το γιο, το Θοχάρη εδώ. Φέρω όποιο θέλει. Θα βάλουμε όμω τέτοιο. Αν ναι, είμαι εδώ, ναι. Γιατί πότε είναι η προετοιμασία, πότε δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Πότε είναι. Μετά 15 Αύγουστο σιγά σιγά. Κάνουμε τράμπα. 15 Αύγουστο μετά. Ναι. Ζωάρα. Του έχω σαν Ιούλιο και του δύο. Ευκολάκι. 10 με 25. 10 με 25. Εντάξει. Ψήνομαι. Δεν έχει τίποτα. Θα ψήνεσαι σίγουρα. Ψήνομαι. Λοιπόν, περιμένουμε. Ή μάλλον, εγώ θα σου λέω παίκτες και εσύ θέλω να λες κάτι για αυτούς. Ωραία. Το Τζούγκα, το καλύψαμε τον Τζούγκα. Όχι, έχει άλλα. Ψέω, Γιάννης. Δεν καλύπτω. Όταν έρθει θα πει. Ο Τζούγκα θέλει δύο εκπομπές. Δεν καλύπτω. Τζούγκα. Θέλω κάτι για σοκ. Να συμπληρώσω για Τζούγκα τώρα που μου ήρθε. Συμπλήρωσε, ναι. Συμπλήρωσε. Είναι εξαιρετικός τυροκόμος. Πού είναι, Χανιά. Έχει τρομερά μανούρι. Χανιά. Το καμάρι των Χανίων. Κρασί, άλλο κρασί. Κάβα, Τζούγκα, λέμε και τα κλέμε. Τα τρώτε αυτά, τα πίνετε ή τζάμπα. Τίποτα, μόνο. Τίποτα. Μόνο σε Ρουτκάουσκα έχει δώσει που πίνει κρασί για πρωινό. Έδωσε το. Αντιαγάλα. Έδωσε το Λιθουανό και δεν έδωσε εσά. Ο Ρουτκάουσκα αύριο θα είναι εδώ. Εντάξει. Και ο Πολιτάρχου. Ο Πολιτάρχου ήταν να έρθει σήμερα, ο Ντάνος από την Άξο. Εγώ ήξερα ότι θα έρθει σήμερα. Ο Πολιτάρχου δεν το ξέρε. Ο Πολιτάρχου ξέρετε, είναι ο μελλοντικός δήμαρχος Νάξου. Να τον έχετε από κοντά, ό,τι θέλετε. Φέτος έπαιξε ο Ηρακλής ποδόσφαιρο με τη Θύελλα Καμαρίου. Τι είναι αυτό? Ομάδα της Νάξου. Αχα. Στο κύπελο, στον όμιλο. Που η Θύελλα Καμαρίου ως ομάδα γάμα εθνικής προκρίθηκε για πρώτη φορά. Ναι, είναι της Σαντορίνης, απλά έπαιξε έδρα. Ευχαριστώ που είσαι στην Άξο. Το γήπεδο ήταν μπροστά από το σπίτι του Μιχάλη. Σε λίγα χρόνια θα το ονομάσουν και Μιχάλης Πολιτάρχου. Μιχάλης Πολιτάρχου. Αρένα. Αρένα. Λοιπόν, θέλω για σοκ παρουσίαση. Ο Γιαννάρας εδώ. Για σοκ, τι να πούμε. Το ελληνικό. Ο Σάρας των φτωχών. Το ελληνικό το επίθετο. Γιαννόπουλος. Γιαννόπουλος. Ναι, στο Γιαννόπουλο. Όταν έγινε το Μέξα, έλεγε Γιαννόπουλε, τι κάνεις, Γιαννόπουλε. Στο μικρό πώς τον λέμε, ελληνικό όνομα το έχουμε. Όχι. Σάρα στον φτωχό, ναι. Σάρα στον φτωχό. Στόκτον από τα Λίτλ. FM και ενώ το μήνυμά σας αποστολή στο 54526. Θα τα θυμάσαι αυτά να τα πεις, τώρα που τα λέγω. Όχι, τώρα που το θυμάμαι. Να κάνεις και εσύ κάτι, ρε Γιώργο. Εντάξει, ό,τι λίγο πάνω την έχει πάρει. Blue Libero, το mail μας είναι εύκολο. Blue Libero. Blue Libero. Blue Libero δηλαδή. Ναι. Παπάκι. Yahoo.gr. Εύκολο. Να μην ξεχάσουμε το μεγάλο μας χορηγό στην όμορφη Άθητο. Νάτος. Καφέ, κοκτέιλ. Πώς είπαμε. Νότος. Θα θυμάμαι από το Νότος Γκάλερ. Αν πάτε. Ναι. Δεν θα πληρώσω. Άθητο πηγαίνω. Στο Νότος να πάτε. Ναι, πηγαίνω μόλις σε ένα από να. Μόλις σας δει ο Ανδρέας, τελείωσε. Ανδρέας, Νότος, ναι. Τέλος, έκλεισε. Μέχρι το πρωί. Να ξέρεις, θα με διώξει το τέλος, θα πηγαίνω κάθε μέρα. Δεν πειράζει. Να και ο Γιάννης εδώ θα πάρει μία από αυτές που έχει. Όπα. Τις φίλες του. Τις παρέες θες να πεις, τις παρέες. Τις παρέες. Τι άλλο. Μας ακούνε όλοι. Όπα τα Viper. Παιδιά, πρώτος κανόνας είναι να χαμηλώσει το κινητό σου. Σωστό. Δηλαδή, λίγο επαγγελματισμό. Το δικό σου ήταν, δεν το δικό μου. Εσύ είσαι. Εγώ το έχω αθόρυβο. Του Γιάννη ήτανε. Μόλις είπα για τις παρέες, έσκασε κάτι. Λοιπόν, ας ευχαριστούμε. Είμαστε, λέω, το Σεφού 18 στον έκτο όροφο. Στην ώρα για μπλε, στο Λίμπερο 107,4. Με τον Κώστα τον Κακαρούδη το είχαμε πει και πρόσφατα ότι με το καλό. Θα κάνουμε εκπομπή όλοι μαζί εδώ. Το όλοι μαζί βέβαια προς το παρόν είναι δύο. Γιατί πάθη χάθηκαν. Δεν ξέρω, μάλλον σουρωμένοι από χθες. Λες, Δεν ξέρω. Μπορεί να, για να κάνω προπόνηση. Έλα. Έκανα για ατομική προπόνηση. Όχι, αυτός είναι οπαδός. Έσκασε και ένας οπαδός μύτη, τον ξέρετε. Και περιμένουμε κι άλλους. Περιμένουμε τον Γιώργο Γιαννουζάκο, περιμένουμε το Σοκ, περιμένουμε τον Τζουγκαράκι, περιμένουμε τον Αποστολίδη. Ας κλείσει λίγο το ερκοντήσιο γιατί θα πλευρεί το Θεό εδώ πέρα. Ναι. Συγγνώμη. Αυτό το λέμε εκτός αέρα κανονικά, δεν πειράζει. Θες και γκάνζι ή καλά πάμε με πρώτη τζι. Όχι, άστο και αυτό, άστο και αυτό. Άστο λίγο. Θα αρχίσω να κοπανά το κεφάλι μου στο τραπέζι. Όχι, σε θέλουμε. Μην το κοπανάς. Αμάν. Ποια αγωνιστική, Βασίλη, ποια αγωνιστική. Ο Βασίλης Μπάρτζας εδώ. Πρώτα εδώ ή πρώτα εκεί. Το alter ego του Τζούγκα. Ακριβώς. Μοιάζεται με τον Τζουγκαράκι λίγο. Τώρα δεν μου λες. Πολύ καλό το λόγο από κάτω. Γιατί 6 έχω καλέσει, 2 ήρθανε. Ο Τζουγκαράκης ήρθε με πατίνι και τελείωσαν οι μονάδες και έγινε στον δρόμο. Πότε είναι τα πατίνια δωρεάν, νομίζω την Κυριακή λόγω εκλογών είναι δωρεάν τα πατίνια. Ωραία να γίνει. Τέλεια. Λοιπόν, ο Φίλιππος ξαναγράφει μήνυμα και λέει δεν πάτε να παίξετε και λίγο ποδόσφαιρο γιατί η ομάδα είναι
Κάπως, στο ποδόσφαιρο. Νιώθετε την μπάλα, την κλωτσάτε. Γιάννη. Ναι, ναι. Εντάξει, ναι. Γιατί όχι. Το έχετε έτσι. Ναι. Εντάξει. Εγώ για center four με βλέπω πολύ καλά. Μπροστά, τσαντήρι. Μπροστά. Όποιος έβγαλε, έτσι έβγαλε. Τίποτα, ναι. Ναι. Στα κόρνερ εκεί, ναι, την πέφτει. Ναι, ναι, ναι. Αυτό. Γιάννη, ένα. Λίγο θέατρο. Εγώ στο κέντρο, γιατί είμαι εγκεφαλικός. Να δημιουργήσω εγώ εγκεφαλικός, εγκεφαλικός λέει. Έχεις να πεις κάτι που είναι εγκεφαλικός, λέει. Εντάξει, είναι. Εγώ είμαι εγκεφαλικός. Όταν παίζω ποδόσφαιρο, παθαίνουν εγκεφαλικό. Αυτοί με βλέπουν. Θα το σοβαρευτώ για ένα λεπτό να σας δώσω και πάλι πολλά συγχαρητήρια για αυτό που πετύχατε. Και πιστέψτε με, δώσατε πάρα πολύ μεγάλη χαρά σε όλους μας. Βλέπετε τι φοράω. Σήμερα έχω δει στον δρόμο της Θεσσαλονίκης πολλούς να κυκλοφορούν με φανέλες του Ηρακλή. Προφανώς και είχαν καιρό να το κάνουν αυτό. Να βάλουν τη φανέλα τους, να πάνε οι πιτσιρικάδες στο σχολείο με τη φανέλα του Ηρακλή, να πάει ο άλλος στη δουλειά του με τη φανέλα του Ηρακλή, να πάει ο άλλος στην πόλη και να πάει για καφέ με τη φανέλα του Ηρακλή. Γιατί η στεναχώρια που είχε και για τον μπάσκετ 8 χρόνια δεν είναι λίγα, αλλά κυρίως για το ποδόσφαιρο είναι πολύ μεγάλη. Εχθές πατήσαν όλοι αυτό εδώ το κουμπί, το delete, που το, να το, που έχω μπροστά μου στο πληκτρολόγιο. Και ήταν όλοι σαν μωρά παιδιά, σαν να τα πήγες, να μην πω τώρα διαφήμιση, στα γνωστά τα παιχνιδάδικα. Α, καλώς τους. Ήρθανε. Γέμισε. Τώρα θέλω να κάνεις την παρουσίαση που έκανες πριν, γιατί θα σε ακούσουν. Λοιπόν, μόλις έχει καταφθάσει ο πύργος των Χανίων, ο Greek Lover, με τρίχα για pullover, ο λόγος που έρχονται μιλούνια τουριστριών στο νησί της Κρήτης, ναι. Σαββάς, Καρλ Μαλούν, Mr. 100 Moves on the Post, Τζουγκάρακης. Γεια σας. Τζουγκά. Ο άλλος. Έχει έρθει και ο Γιώργος. Η ομάδα θα ανέβει. Γιαννουζάκος. Γενική αρχηγέ. Καλησπέρα, πολλά συγχαρητήρια. Τι κάνετε, πώς είστε. Ο Πολιτάρχος σε ποια εκπομπή θα έρθει, πιστεύεις? Στην αυριανή. Εντάξει, είχα μια αστοχία, δεν πειράζει. Η πρώτη για φέτος. Και ο Σόγκλε θα μπορέσει, αλλά και αυτός αύριο θα έρθει. Αύριο τι θα έρθουν, 10? Τι σε πειράζει, θα τους βάλουμε. Και ο Αποστολίδης έστειλε μήνυμα ότι δεν θα έρθει κι αυτός. Ο Τζέιμς Χάρντεν του Λαγκαδά. Ο Μούσιας. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Εγώ 2 εβδομάδες το καλοκαίρι παίρνω άδεια. Θα το δούμε. Έχω αντικαταστατήρι. Κακαρούδης δεν υπάρχει. Τελείωσε. Θα ακούτε 15 μέρες Prodigy. Εν τω μεταξύ, ξεκινήσαμε με Prodigy. Θα πάμε Guns N' Roses επιλογές από τον DJ Kak. Παράντα εσύ του παρακαλώ. Και μετά έχουμε ένα Αθανασούλα που θέλει Παντελίδη και Οικονομόπουλο. Δηλαδή θα τα αλλάξουν οι ακροατές. Και Πεντοζάλη μετά κριτική. Ακριβώς. Και ποικιλία, και ποικιλία. Αυτό το λες χημιέζει. Εκρηκτική χημεία. Λοιπόν, θέλω, καταρχάς δεν χωράμε, αυτό είναι δεδομένο. Είστε και 3 μέτρα καθένας. Θέλω, Γιάννη, να έρθεις λίγο πιο εδώ. Τώρα ζεστάθηκα, για ξανά τον πρόσφερο καλύτερο. Θέλω λίγο τζούγκα, έλα. Oh, man, no good. Βάλε λίγο μουσική. Ήρθε η ώρα που όλοι περιμένατε. Ο Mr. Karl Malone της Α2. Μη μου τζώνετε, παιδιά. Τα 4 του. Ο Mr. 100 Moves on the Low Post, ο Σάββα Τσουγκαράκης, κοντά μας. Γεια σου, Σάββα. Γεια σου, Κώστα. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σου, Σάββα. Πολλά φιλιά στο Τζαλό που στέλνει μηνύματα στο Viber. Έχει πακετάρι. Ξανά έχει στην παραλία. Στην παραλία είναι. Έχει μαρσάρει ήδη τώρα αυτό, το ρίχ μαρσάρει για να πάει στο σπίτι του, δεν κρατιέται. Έτσι. Τι γίνεται. Όλα καλά. Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Πες πώς περάσαμε. Κύριε και σε σένα. Ευχαριστώ πολύ. Θα τον πάρει συνέντευξη να το κάνω εγώ. Πάρ' το. Όχι εσύ. Κάνω ένα διάλειμμα. Όχι, εσύ. Πώς περάσαμε, χθες πώς περάσαμε. Στον χειρισμό τη προσκλήση για το υπεύθυνο. Εκπρόσωπος. Έχω μάθει ότι το μυστικό της επιτυχίας φέτος είναι το ότι κάθε φορά που ξεκινούσε η ομάδα την προετοιμασία για ένα παιχνίδι, παραμονές αγώνα τους έταζες. Μανούρι. Μανούρι, κασέρια, τυριά, κρασιά, τσίπουρα, ρακές. Ζήκους. Και ποτέ δεν τα έκανες πράξη, αλλά εσύ το πετύχαινες στο σκοπό σου, γιατί ομάδα κέρδισε. Κατέταζε, εντάξει, ναι, κάτι γι' αυτό. Ναι. Κώστα, τι θα πεις. Μας είχε καρότο μπροστά, γαϊδούρια, εμείς ακολουθούσαμε. Ανοιχτό το έχουμε, μωρέ. Ο άλλος είπε να το κλείσουμε. Με το ερκοντήσιο να αποφασίσετε, ρε παιδιά, λίγο. Είστε και αθλητές, δεν θέλω να σας κουράσω. Πάρε συνέντευξη στο Σάββα. Σάββα, θέλω να πεις τα πλάνα σου για το άμεσο μέλλον. Τελείωσε το άμεσο, πόσο άμεσο. Τελείωσε μια πολύ κουραστική χρονιά.
Θέλω να μας πεις τις εντυπώσεις σου από το φλεγόμενο Ιβανόφιο. Μ' ακούς, ρε? Ναι, loud and clear. Πώς σου φάνηκε η χθεσινή εμπειρία, εκεί που σου τραβούσαν όλα τα κορίτσια, τις φανέλες, τις μπλούζες, τα σόβρακα, αγόρια? Ναι, δεν πειράζει. Ο καλός ομπύλος όλα τα λέει. Εσύ του τα έβγαλες. Σου κάνει η φανέλα. Πρωτόγνωρη εμπειρία, πολύ ωραία και πολύ θα ήθελα να την ξαναζήσω. Να ζήσουμε τις ανάλογες καταστάσεις. Ελπίζω του χρόνου. Αλλιώς βλέπουμε, έχει ο Θεός. Μακάρι. Τώρα να πούμε κάτι σοβαρό. Όντως. Να πούμε κάτι σοβαρό. Όλα σοβαρά είναι όσα λέμε. Γενικά αυτό που θέλαμε από την αρχή να πετύχουμε ήταν να συμπληρώσουμε τον κόσμο. Μας επισήμανε και ο coach πολλές φορές. Ξέραμε ότι ο κόσμος είναι επικραμμένος, γιατί 8 χρόνια είναι πάρα πολλά για τον Ηρακλή στην Α2. Υπήρχαν χρονιές που είχε φτάσει πολύ κοντά στο στόχο, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Και αυτό που ζήσαμε όλοι μας εχθές. Τι κοιτάτε, Φασούλη, το φασούλη. Αυτό που ζήσαμε χθες, νομίζω ότι ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί που το ζήσαμε. Δώσαμε χαρά σε τόσο κόσμο, στη Θεσσαλονίκη, στην Ελλάδα, ίσως και στο εξωτερικό. Ελπίζουμε είχα ότι... να δω, Κώστα, συγγνώμη που σε διακόπτω, yeah. Είχα να δω τη λέξη Ηρακλής σε πρωτοσέλιδα εφημερίδων της Αθήνας. Δεν ξέρω από πότε. Εντάξει, αυτό δείχνει... Στις εφημερίδες της Αθήνας είστε πρώτη μουρή σήμερα. Αυτό δείχνει ότι η θέση του Ηρακλής είναι Α1. Αυτό φαίνεται ξεκάθαρα. Εννοεί. Και νομίζω ότι θα κάνει και πολύ καλό και στο ελληνικό μπάσκετ γενικότερα. Το ελληνικό μπάσκετ, αυτό με τα 1000 προβλήματα, νομίζω έχει απόλυτη ανάγκη του Ηρακλής στην Α1. Βασιλακόπουλος πήρε τηλέφωνο χθες τον πρόεδρο, καλώς ήρθατε και τέτοιο. Ναι. Χθες το βράδυ. Ωραία. Λοιπόν, ποιος από τους τρεις σας θα δώσει πάσα στον Χρήστο Κιώση απέναντί μου που είναι στη ρύθμιση του ήχου για διαφημίσεις? Ο Γιάννης που είναι καλός στις assist. Τι εννοείς? Εσύ που είσαι καλός στις assist. Εντός και εκτός. Και πείτε αυτά. Να πούμε το χορηγό μας, να μην ξεχάσουμε το μεγάλο μας χορηγό, το Νότο στην εκπληκτική Άθητο με τρομερή θέα. Τρομερά κοκτέιλ, μοχίτο. δεν θυμάμαι κανένα άλλο. Κούμπα Λίμπρε. Όχι, δεν έχει μοχίτο αυτό. Ο Κάγναχα, να πω ότι χαραμίζει. Κάγκο, είδε αθλητή. Αθλητή σπουδαίο δεν ξέρει τα κοκτέιλ. Δεν ξέρει κοκτέιλ. Δεν τα ξέρει. Τίποτα. Άρα δεν πίνει. Τίποτα. Το έχει, φτιαγμένο είσαι γι' αυτό. Θα του κάνω την άδεια. Να ακούσει Γιάννη Αθανασούλα πώ θα δώσει πάσα στον Χρήστο. Αυτό το πρότυπο εκπομπή που ακούτε μέχρι τώρα. Με αισθησιακή φωνή όμω θέλω. Αυτό το κάτι σαν εκπομπή που θυμίζει Ώρα για μπλε, που είναι ένα μείγμα προπόνησης, καφενιακό συζήτησης και χαβαλέ. Θα συνεχιστεί μετά τις διαφημίσεις, μείνετε κοντά μας, έχουμε ακόμα πολλά ώρα να πούμε. Μισό λεπτό πριν πάμε στις διαφημίσεις να δώσουμε ένα quiz για τους ακροατές τώρα που θα είναι το διαφημιστικό να το σκεφτούν. Και δώρο, τι θα κερδίσουν? Το ερώτημα είναι από τον Τζαλό, τον ναι. Αγγελακόπουλο. Ναι. Να μας πούνε πού νομίζουν ότι κοιμήθηκε ο Τζούγκα χθες. Πανόραμα, Τούμπα ή Εύωσμο. Που κατέληξε να κοιμάται το βράδυ. Καλείτε στα τηλέφωνα του σταθμού μας. Καλείτε στα τηλέφωνα του σταθμού μας. Και δώρο έχετε. Τις συνδρομένες κάλτες του Τζούγκα του τελικού. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Τώρα που πες καλείτε στα τηλέφωνα του σταθμού μας. Εάν το θέλετε, και ο Γιώργος που θα έρθει μετά, ο Γιαννουζάη. Τρώει τώρα. Καλά, δεν υπάρχει. Πολλά μικρά γεύματα. Θα βγάλουμε γραμμές. Θέλει να μιλήσει με τον κόσμο. Άκουσε. Γιατί όχι. Ελπίζουμε να μας βρει κανένα. Όχι. Μετά το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, 2310 287 και 3 οχτάρια, 6945 287 και 3 οχτάρια. Εδώ, με την άνοδο στην Α1, σας περιμένουμε. Να δώσουμε πολλά χαιρετίσματα και τα περαστικά μας στο μεγάλο άτυχο της φετινής χρονιάς, στο Μιχάλη Λιάπη. Ναι, το ξέρω. Μόνος μου χειροκροτάω. Τον Αρσέν Λουπέν της κατηγορίας, το Μίστερ κρύο ανέκδοτο σαν το Ράδιο Αρβιλά. Εγώ είμαι καλύτερος αυτά. Να πω κι εγώ πώς τον λέω. Για πες. Την Ελένη Λουκά των Αποδητηρίων. Σωστό γι' αυτό. Είμαστε πολύ θρήσκοι. Αν θέλει να μας πει κανένα ανέκδοτο ο Λιάπης να μας στείλει να το πούμε στον αέρα. Ελπίζω να μην φάμε ντομάτες. Τον πάω κόντρα. Κόντρα, ναι. Θα χάσει. Στο πιο κρύο. Ναι. Στο πιο κρύο. Ωραία, Λιάπη, στείλει ανέκδοτο τώρα. Θέλεις ένα. Ένα καλό. Θέλεις ένα. Ρίχτω. Ένα. Ρίχτω. Τι είναι μία φακή πάνω στην άλλη? Φέρτε μια κουβέρτα. Τι? Φακή επαφής. Αμα. Λιάπη, έλα ρε, άμα μπορείς. Στείλε ρε, Λιάπη. Πω, επειδή έχω ακούσει πολλά ανέκδοτα, Λιάπη, ότι είστε το απόλυτο ντέρμπι. Ελ κλάσικο. Ελ κλάσικο. Έχουμε ακροατή. Έχουμε ακροατή. Έλα, δώσε καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έλα, γεια μας. Γεια μας. Γεια μας. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ.
Αλλά ρε πρόεδρε, κάτω στο ΆΚΑ να γουστάρουμε ρε. Ποιο? Το μάτι. Το ΆΚΑ κάτω να γουστάρουμε τώρα. Τι να κάνει αυτό. Δεν χωρούσαμε. Μικρό είναι. Ισχύει, ισχύει. Τι να λες, στο ΆΚΑ ξέρεις για την πλάκα σου, έτσι. 7 κιλά βγάλαμε ο καθένας. Καλό ήταν αυτό όμως, τώρα για παραλία μας φέτες. Καλό, αλλά εγώ είμαι αδύνατος, σαν και εσάς είμαι. Εγώ είμαι παλιός αθλητής. Τι άθλημα? Ποδόσφαιρο, εντάξει, εμείς είμαστε σε άλλο άθλημα. Δεν είμαι τόσο ψηλός. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, τι να πω άλλο, εντάξει. Καλά για το λαό, τι να πω τώρα. Τα παιδιά, συγχαρητήρια. Αυτά τα μαρκαρίσματα, ρε παιδιά. Τώρα να πω κάτι, κάποιους από εσάς τους θέλω στην μπάλα εγώ. Άμα θα είμαι coach στην μπάλα, ή η μπάλα ή ο παίχτης, δεν περνάει τίποτα άλλο. Ναι, αυτό το Καλαϊτζίδη. Αυτό τον Αποστολίδη, αυτό τον Γιαννακίδη, πώς του λένε αυτό. Ο Γιαννακίδης είναι αμυντικός βράχος, μιλάμε ο Ράμπο, ο νέος Γιώργος Σιγάλας. Αυτούς τους θέλω, δεν χρειάζεται να κουμπάνε την μπάλα, μόνο να μαρκάρουν. Αυτό, αυτό. Ο Γιαννακίδης είναι τέτοιο ξύλο, τρομερός. Και ξύλο και απ' όλα, και βινίλιο και απ' όλα. Καλά. Άντε, γεια μας, να είσαι καλά. Γεια σου, φίλε μου. Γεια μας. Έχουμε άλλον. Έλα, Κώστα Κακαρού, εδώ σε πάσα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Σηκώ μια από την καρέκλα πάλι. Να ξανασηκωθώ. Τι? Ναι. Γιατί? Για σηκώ από την καρέκλα πάλι. Είμαστε γριές και γουστάρουμε. Έτσι. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Να καλά. Το Λάγκης. Ποιος είναι, ρε παιδιά? Τόλης από Λαγκαδά, λέει. Τώρα ποιος. Τόλης από Λαγκαδά. Γεια σου, Τόλη από Λαγκαδά. Ομάδα. Γεια σου, Γιώργο. Ηρακλής, Ηρακλής. Ο Μούσιας, ο Μούσιας. Πες αγόρι μου, τι άλλο θες να πεις? Να πάμε στον επόμενο. Κόφτον, κόφτον. Άντε γεια. Άντε γεια. Λοιπόν, για όσους έρχονται τώρα στην παρέα μας, είμαστε στην ώρα για βλέπεις στο Λίμπερο 107,4 με Κώστα Κακαρούδη, με χειροκρότημα παρακαλώ. Με Γιάννη Αθανασούλα. Εσύ γιατί δεν χειροκροτάς? Περιμένω από Λιάπη, αλλά με τίποτα. Με Σάβα Τζουγκαράκη. Τζουγκα. Με Γιώργο Γιαννουζάκο. Με φίλους οπαδούς του Ηρακλή που έχουν κατακλείσει το στούντιο. Χαμός, κόλαση. Και με ανοιχτές γραμμές 23, 10, 2, 87 και 3, 8 και... Η αλήθεια είναι ότι έκανα συμφωνία, έκανα... Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Γιώργο Γιαννουζάκο για όλη τη χρονιά, γιατί χωρίς τον Γιώργο δεν θα έβγαζα κανέναν όλη τη σεζόν. 2-3 φορές ο καθένας σας πρέπει να βγει και στην ώρα για μπλε, νομίζω. Ναι. Δεν είναι πιο ωραία από κοντά? Έχουμε γίνει μαϊντανή. Έλα, 2 φορές το χρόνο. Και ο Γιώργος με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό ως γενικός αρχηγός και τον ευχαριστώ. Σήμερα βέβαια είχαμε μια ατυχία, γιατί είχαμε κανονίσει να έρθουν 6 και αύριο 6, ήρθαν 3 σήμερα και αύριο θα έρθουν 9. Μια αστοχία. Ενώ αύριο 9 θα χωρέσουν. 9 είπαμε, 2 θα έρθουν. Λοιπόν, θέλω Κώστα Κακαρούδη, επειδή μου έχεις αποδείξει ότι το έχεις στο ραδιοφωνικό, ακούει. Να πάρει συνέντευξη από τον Γιώργο Γιαννουζάκο, γιατί τον έχουμε τόση ώρα όρθιο, να πει 2 κουβέντες. Από τον Γιώργο, η ομάδα θα ανέβει, Γιαννουζάκο. Έλα, κάτσε. Όχι, εδώ, σηκώνομαι. Από τώρα να μιλήσω λίγο σοβαρά. Ο Γιώργος είναι γνωστός Ηρακλειδέας. Είναι ο πιο Ηρακλειδέας από όλους μας. Νομίζω έχει δώσει και την ψυχή του φέτος. Σε σχέση με πέρυσι, η θέση του GM είναι NBA. Πέρυσι ήταν τοπικό. Το κλείνω εκεί το θέμα αυτό. Γιωργάρα, πες μας, σε είδαμε και συγκινημένο χθες. Πες μας πώς ένιωσες, το έχεις ζήσει και σαν παίκτης αυτό. Ναι, το είσαι στον πάγκο. Αυτό που είπατε και πριν εσείς, το σημαντικό είναι ότι μαζέψαμε ξανά τον κόσμο και γέμισε το γήπεδο. Εντάξει, μια χρονιά που εμείς ξέρουμε καλύτερα και εσείς ακόμα περισσότερο πόσο δύσκολη ήταν. Αλλά πιστεύω ότι αυτό που αυτή η χημεία που υπήρξε και αυτή δεν ξέρω, η σύμπνη, ας πούμε, μας έκανε να αντέξουμε μέχρι και χθες και να κάνουμε αυτήν την εμφάνιση, να κάνετε αυτήν την εμφάνιση που κάνετε, που σας αξίζουν και μας αξίζουν γενικότερα πολλά συγχαρητήρια. Και να καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς να φέρουμε σιγά σιγά τον κόσμο κοντά μας, κάτι το οποίο νομίζω ότι έχει πολλά χρονιά γίνει στο μπάσκετ του Ηρακλή. Τους κάναμε να ξαναπιστέψουν και να ξαναγαπήσουν την ομάδα. Και νομίζω περισσότερο από την άνοδο και από όλο αυτό που έχουμε κάνει φέτος, τις νίκες και τις επιτυχίες, ήταν αυτό το πράγμα. Δηλαδή, η μεγαλύτερη μας επιτυχία ήταν ότι ξαναήρθε ο κόσμος κοντά στο μπάσκετ. Τώρα, δουλειά δικιά μας, δικιά μου και όσων παιδιών μείνουν στην ομάδα, γιατί σίγουρα θα υπάρξουν και αλλαγές κτλ.,
θα είναι να κρατηθεί αυτός ο κόσμος κοντά στο μπάσκετ, γιατί είναι το άθλημα το οποίο έχει φέρει και στο παρελθόν επιτυχίες στην ομάδα και έχει αδικηθεί πιστεύω περισσότερο από το σύλλογο από τα τρία μεγάλα αθλήματα που υπάρχουν. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Το δηλώνω και για πολλωστή φορά. Το έχω ξαναπεί. Ο Γιώργος ξέρει πόσο πικραμένος είμαι από αυτά που συνέβη στο παρελθόν με την ομάδα. Το πώς έπεσε όταν ήμουν εγώ παίχτης στην ομάδα. Και ένας ακόμα λόγος που χάρηκα χθες και συγκινήθηκα όπως είπες είναι ότι ήμουν παίχτης όταν έπεσε η ομάδα την πρώτη φορά το 2006 και ήμουν εδώ πέρα όταν ξανανέβηκε μετά από τόσους πολλά χρόνια, ας πούμε, μετά από τόσους πολλούς κόπους και ανέβηκε πιστεύω αυτή τη φορά για να μείνει. Αυτό. Ωραία. Μα συγκίνησε ρε Μπαγάσα. Συγγνώμη. 23, 10, 2, 87 και 3 οχτάρια. 6, 9, 45, 2, 87 και 3 οχτάρια. Όποιος θέλει φίλαθρος ο παδός του Ηρακλή να επικοινωνήσει εδώ με τα παλικάρια μας μπορεί να το κάνει και για μας, όπως είπε ο πρώτος φίλος. Και έχουμε για ένα διαγωνισμό να τρέχει για το που κοιμήθηκε ο Τζούγκο. Τι κερδίζει ο νικητής, δεν μας είπατε. Μία εμφάνιση Ηρακλή. Ένα μανούρι και μία εμφάνιση. Τώρα που λέει εμφάνιση Ηρακλή. Συγγνώμη, γιατί έχω παραγγελία από τη Νέα Υόρκη, ναι, από τον φίλο τον Θόδωρο, που χθες δεν μπόρεσε η αλήθεια, ναι, δεν πρόλαβα τίποτα. Έχει μείνει Γιώργο Γιαννουζάκο μια φανέλα να τη στείλουμε στη Νέα Υόρκη. Κάτι θα κάνουμε. Κάτι θα κάνουμε. Μια φανέλα για Νουζάκο σας στείλουμε. Από εσάς έμεινε τίποτα ή σας ξεβρακώσαν τελείως? Μας ξεβρακώσαν, αλλά έχει μείνει. Θα βρούμε κι άλλα. Ο Πολιτάρχος κυκλοφορούσε και μείνει με τον Πολάν. Δεν το είδαμε όλοι μας. Να πούμε πολλά φιλιά επίσης στο γιατρό της ομάδας, τον Κωνσταντίνο Μανόλογλου, που ήταν και αυτός μεγάλος στυλοβάτης αυτή την πορεία της ομάδας. Ακροατής της εκπομπής, τρομερός τύπος. Είναι και αυτός, έχει πάρα πολύ μεγάλο μερίδιο σε αυτή την επιτυχία. Επίσης στους φυσιοθεραπευτές μας, στον Σπύρο τον Μιλωνά και στον Περικλή Τζίνα, ο οποίος αν ξαναγίνει ή αν γίνει μάλλον My Style Rocks αντρικό, με την καρταρόμπα που έχει, με αυτές τις παντελονάρες και τις πουκαμισάρες, νομίζω το έχει εύκολα, τι λέτε παιδιά, την πρώτη θέση. Power of Love θα λέω ακόμα. Power of Love Τζούγκα ρε φίλε. Εντάξει, όχι, θα παίζει μπαλίτσα και Περικλής. Προλάβανε, μέσα είναι γκανιάν. Και σε δύο μπορείς να μπεις, μπορεί να μπει και στα δύο. Λοιπόν, μετά τις... Έχω πάρει αγκαλιά το μικρόφωνο με τον Γιάννη Θανασούλα, μην μας παρεξηγείτε. Απλά δεν χωράμε. Αύριο τι θα κάνουμε τις 9 ρε Γιάννη Ζάκο. Θα δούμε λίγο. Να φύγουμε από τους Γκάνζερ... Rotation θα κάνουμε, λέει. Να φύγουμε από τους Guns N' Roses, να πάμε λίγο σε επιλογές Γιάννη Αθανασούλα. Θα πέσουμε λίγο επίπεδο. Δεν πειράζει, εντάξει. Ο πήγης έχει ανέβει πολύ ψηλά. Έχει ανέβει ο πήγης. Ό,τι και να γίνει, θα πέσει. Πιο πάνω δεν πάει. Έχουμε ακροατή. Θα έχουμε σε λίγο. Έχουμε και το mail μας ανοιχτό. Όποιος θέλει, blueliberopapakiyahoo.gr. Έχουμε ακροατή. Γιάννη, θες να μιλήσεις με τον ακροατή? Ναι, βέβαια. Καλησπέρα. Ναι, ακουστικά. Έλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνουμε? Ακούγομαι. Βεβαίως, εσείς είστε. Καθαρά. Ειδήσεις ακούω μέσω ίντερνετ, παιδιά, έχω λίγο καθυστέρηση, γι' αυτό. Να τη βρούμε την άκρη. Συγχαρητήρια σε όλους. Να είστε καλά. Μπράβο σε όλους μας. Να πω κι εγώ με τη σειρά μου και σε εσάς σαν παίκτες και σε ολόκληρο το τεχνικό team. Και σε εμάς φιλάθλους που τρία χρόνια τώρα, ναι μεν, ορισμένοι μπορεί να κάναμε κριτικές στα δύο προηγούμενα χρόνια, λοιπόν, αλλά τις κάναμε πάντα καλοπροαίρετα και πάντα με όσο περισσότερη αγάπη μπορούσαμε για να μπορέσει να διορθώσει και ο πρόεδρος και ίσως και εσείς οι παίκτες ορισμένες λάθη. Δεν ξέρω αν διάβασε ο Γιώργος το μήνυμά μου, γιατί τώρα το άνοιξε το ράδιο. Ετοιμάζομαι. 7 η ώρα. Λοιπόν... Είσαι από τον Γκρατς. Εσύ είσαι από τον Γκρατς. Από Αλεξάνδρεια. Α, Θωμά, εσύ είσαι. Ναι. Γιατί έχω μήνυμα από τον Γκρατς γι' αυτό. Από τον Γιώργο, θα το διαβάσω λίγο. Δεν ξέρω, το μήνυμά μου το διάβασα. Το είδα, θα το διαβάσω τώρα στον αέρα. Λοιπόν, συνάντησα τον πρόεδρο χθες. Αφού του έδωσα τα συγχαρητήρια και όλα αυτά, αν το διαβάσεις θα δεις, του είπα την μπράβο του γιατί έχει γερό στο μάχη και άντεξε όλα αυτά. Ο άνθρωπος το μόνο που μου ζήτησε είναι ενότητα. Μου λέει εκτός
Εντάξει, από τα οικονομικά και όλα αυτά που του είπατε χρειάζεται μια ομάδα, χρειάζεται αγάπη, μου λέει, και του είπα και ενότητα. Αυτό πάνω απ' όλα. Και μακάρι να συνεχίσει έτσι η ομάδα, να συνεχίσουν και τα αποδυτήρια να είναι σαν οικογένεια, γιατί όταν είναι μια οικογένεια φαίνεται και μες στο παρκέ, φαίνεται μες στο ταρτάν, φαίνεται ότι βγάζει υγεία αυτή η ομάδα. Και μπράβο σας και εύχομαι και του χρόνου να παραμείνετε οι ίδιοι μια οικογένεια με όποιους έρθουν, με όποιους φύγουν, και πιστεύω ότι θα πάμε καλά και θα φτάσουμε τον Ηρακλή μας εκεί που πρέπει στα τόσα χρόνια ιστορία που έχουμε. Να είστε καλά, καλά όλοι σας. Γεια σου Θωμά. Πάντα γερή και δυνατή. Να είστε καλά αδερφέ, να είστε καλά. Ο Θωμάς που μαζί με πολλά παιδιά έρχονται από Αλεξάνδρεια, από Βέρεια, που δεν είναι, δεν είναι μόνιμοι κάτοικοι της Θεσσαλονίκη, αλλά σημαντικό. Περιμένουν πώς και πώς να έρθουν, και χθες ήταν αρκετοί από επαρχία, όπως λέμε. Να δώσω τα χαιρετίσματά μου στον DJ Χρήστο Κεχαγιά, τον αδερφό από Σταυρούπολη. Πολλά φιλιά στον Απόστολο Κωστόπουλο επίσης. Σούλα, ακούει Κυριάκος, πώς το λέγε. Σούλα, με ακούει κανείς, πώς το λέγε. Πολύ κολόπεδο, Κυριάκος. Πολύ κολόπεδο, Κυριάκος. Σούλα, κούλα. Κούλα. Κυρίες και κύριοι, σας μεταδίδουμε ένα πρόγραμμα πολύ special. Με πολλά και βάρη. Κούλα, μ' ακούς. Πολύ κολόπεδο, Κυριάκος. Ξυπνάτε, αφήστε με να το ζήσω κι αυτό στη δική μου. Συγγνώμη λίγο. Αυτές οι επιλογές δεν είναι DJ Kax. Αυτές είναι DJ Γιάν. Δεν αναλαμβάνω την ευθύνη. Τέλος, πάμε στο επόμενο. Εγώ τώρα έχω πω. Εγώ Prodigy, Guns N' Roses, τέλος. Τώρα αυτά δεν είναι δικά μου. Να εξηγιόμαστε. Να μην παρεξηγιόμαστε. Επειδή η εκπομπή ηχογραφείται και θα ανέβει και στο YouTube αύριο το πρωί, θα τη συγκρίνουμε με την αυριανή εκπομπή. Δηλαδή έχετε ανεβάσει τον πύχη. Αύριο έχουμε Αγγελακόπουλο, Καλαϊτζίδη, Γιανακίδη, Σοκ, Πολυτάρχου, Μπένα, Λιάπη. Γιαννουζάκο. Πάλι. Αλλά εδώ δεν ξέρω, θα καταφέρουν οι αυριανοί να σας ξεπεράσουν σήμερα. Θα το δούμε αύριο. Με τίποτα. Λοιπόν, θέλω να... Μόνο τον Τζούγκα με έχεις φέρει σήμερα εδώ πέρα και οι υπόλοιποι έτσι καναρχόντουσαν αύριο. Πάλι η σημερινή θα ήταν καλύτερη εκπομπή, γιατί έχει μεγάλη απήχηση στο κοινό. Και... τι είναι, Γιάννη? Ότι είσαι αγαπητός πολύ στο κοινό, φάνηκε και από χθες. Ότι... στο γυναικείο κοινό. Ναι, είσαι μεγάλη απήχηση και ότι η ακροματικότητα πιστεύω της εκπομπής της σημερινής πιστεύω δεν θα συγκρίνεται με τις αυριανές, γιατί κακά τα ψέματα. Κακά τα ψέματα. Όπως λέει και ένας παλιός μας. Ούτε το Master Chef τέτοια νούμερα. Ναι, ναι, ναι. Η αλήθεια είναι ότι ο τελικός Eurovision πιστεύω, άμα ήταν την ίδια ώρα, δεν τον έβλεπε κανείς. Ερωτήσεις και μηνύματα έχω τώρα εδώ, σας έκανα και tag. Και Τζούγκα, εμείς είμαστε φίλοι, δεν το ξέρω. Είμαστε, πρέπει να γίνουμε. Ήρθε η ώρα. Πρέπει να γίνουμε. Πρέπει να γίνουμε για να. Για να πας Χανιά κι εσύ. Αλλά τι θα το γίνει. Ο Λεωνίδας, ο Λεωνίδας Σεϊτανής που τον ξέρετε και έκανε χθες παρουσιάσεις μουσικές κτλ. Ο DJ του γηπέδου γράφει ένα τεράστιο ήρα. Ο Μαρίνος, congratulations. Ο Ιάκωβος, μπράβο παιδιά, το κλίμα και ο πρόεδρος πρέπει να ήταν τα ατού φέτος. Έτσι, καλά ο κόσμος, στάνταρ. Κάντε και κανένα σχόλιο, μην διαβάζουμε. Έτσι, έτσι. Congratulations, είπα, thank you. Ο Άκης γράφει συγχαρητήρια στους παιχταράδες μας. Ευχαριστούμε πολύ, Άκη. Πολλά φιλιά. Ο Γιώργος, συγχαρητήρια σε όλους τους τρελούς παίχτες μας. Γιατί σας λέει τρελούς, δεν έχω καταλάβει. Καλά λέει. Που από ό,τι βλέπω από τρέλα καλά πάνε. Σαν τον απίστευτο λαό μας, ήρθε ξανά η ώρα για μαθήματα οπαδοσύνης. Ωραία λέξη αυτή. Γεννιέμαι και πεθαίνω Ηρακλής και ανώλευκο Γκράτς. Μας ακούει τώρα μέσω ίντερνετ από την Αυστρία. Πολλά φιλιά στην Αυστρία. Άμα πάτε στο Γκράτς έχετε να μείνετε. Στην Αυστρία. Γκράτς είμαι λέει, μενεμένη κλαμπ, Ηρακλειδέας μετανάστης, είμαι αδερφέ. Ωραία. Ο Θόδωρος, Γιώργο την καλησπέρα μου, συγχαρητήρια στα παιδιά, τα φιλιά μου από Νέα Υόρκη. Είναι αυτός που θέλει φανέλα, κανονίστε. Τζούγκα, έχεις άλλη? Εννοείται, όπως θέλει. Θα τυπώσουμε. Άμα δεν ήταν Θόδωρος και ήταν Θοδώρα, κάτσε γίνοντας. Τώρα που πες Θόδωρο. Ναι. Πολλά φιλιά επίσης στο Θόδωρο Περλεκίδη, ο οποίος και αυτός σοβαρά μιλάμε τώρα. Αγαπημένος Θεό. Δεν υπάρχει, στη Λοβάτης και αυτός. Πολύ μεγάλο μερίδιο επιτυχίας. Και στο Θοδωρή ξέρουμε ότι συγκινήθηκε, ξέρουμε ότι το χάρηκε. Πολλά φιλιά Θεό. Ψυχή της ομάδας. Θα σας πω κάτι. Σε ηλικία 15-16 ετών εγώ, που πρωτοπήγα στο Ιβανόφιο, οργανωτής ήταν ο Θοδωρής της Κερκίδας.
στο ναι. Πέταλο. Φοβερός, δεν ξέρω αν φοβερός. Το γνωρίζετε. Εγώ το ξέρω, ναι. Ήταν από τους πρώτους οργανωτές που είχα απέναντί μου. Νομίζω ότι ο άνθρωπος που ήταν μέσα στην ομάδα που το ήθελε πιο πολύ και από εμάς ναι. τους ίδιους αυτή την επιτυχία. Και ο Γιαννουζάη σίγουρα το θυμάται εδώ, Θοδωρή, να κάνει κερκίδα στο Πέταλο. Ήθελα σοκ σήμερα να τον κολλήσουμε λίγο. Θυμάσαι, ήσουν σε ένα μάτς που έπεσε σοκ Κούσμα και τους κερδίσαμε εδώ με τον Παναθηναϊκό. Έχασε ο σοκ ή ο Κούσμα έχασε το τέλος να πήγε να βάλει buzzer beater. Τους πάω στο κύριο Ακέλη. Ήσουν, αλλά θα του τα πω αύριο. 23-10-287 και 3 οχτάρια. 6-9-45-287 και 3 οχτάρια. Όπως καταλάβετε, η εκπομπή σήμερα είναι μουσικοχορευτική. Πανηγυρική λόγω της ανόδου, έτσι θα είναι και αύριο. Την Δευτέρα, τώρα εδώ να δω αν θα χειροκροτήσετε, στο στούντιο του Λίμπερο 107. Το άκυρο χειροκρότημα. Σαν τη βουλή. Σάβα, στο στούντιο του Λίμπερο 107,4, 7 με 8 στην ώρα για μπλε, θα βρίσκεται ο Κώστας Μέξας. Σάβα, χειροκρότα, ρε. Τώρα δεν χειροκροτάζε. Και θέλω από όλους σας ένα σχόλιο για τον προπονητή σας. Ο μπαμπάς σου Μιχάλη Γιαννακίδη με άλλα λόγια. Ο μπαμπάς σου Μιχάλη Γιαννακίδη. Καψούρα τον έχει. Βέβαια ο Γιαννακίδης 7,5 ώρα μπορεί να κοιμήθηκε για βράδυ. Αλληλοκαψούρα. Ναι, ναι. Στα 10 λόγια που λέει, 9 ήταν Γιαννακίδης. Να μας δώσουν συγχαρητήρια οι ίδιοι στην αυτόνομη θύρα 10. Ευχαριστούμε πολύ, λέει ο Μάνος. Συγχαρητήρια. Πολλά συγχαρητήρια. Μαζί χθες, ήταν υπέροχα και μια ηθική δικαίωση και για μας, γιατί πέρα από το αγωνιστικό κομμάτι το οποίο επετεύχθηκε και ήταν στόχος, μεγάλη ικανοποίηση να βλέπουμε αυτόν τον κόσμο να μπαίνει μέσα, να συγκινείται, να πανηγυρίζει, να κλαίνε ορισμένοι, να μας ξεβρακώνει το τυγκαράκι. Να γινόμαστε όλοι μαζί ένα και να γιορτάζουμε αυτή τη μεγάλη στιγμή του συλλόγου. Για την επάνωδο. Όλη τη χρονιά ήταν ο κόσμος συγκλονιστικός. Και στα εκτός έδρας πολλές φορές. Και σε όλα τα εκτός έδρας είχαμε κόσμο φέτος. Ναι, ναι. Ο Στέλιος γράφει μπράβο παλικάρια. Το Μάκη του Σαρλί, βεβαίως. Πώς τον ξέχασα. Κώστας Μέξας, σας ακούω, εγώ φεύγω το μικρόφωνο. Εντάξει, θα μιλήσω εγώ τώρα που τον ξέρω και πιο πολλά χρόνια. Ναι, δικαιωματικά. Έχουμε συνεργαστεί άλλα 2 χρόνια στη Δράμα, στον ΚΑΟΔ, στην Α1. Μιλάμε για ένα εξαιρετικό χαρακτήρα πρωτίστως. Και μετά ένα πάρα πολύ καλό προπονητή, το οποίο δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Η εικόνα της ομάδας τα λέει όλα. Δεν ήταν εύκολη χρονιά. Μπορεί να το κάναμε να φαίνεται εύκολα, ήταν πολύ δύσκολη χρονιά. Υπήρχαν δύσκολα παιχνίδια, δύσκολοι αντίπαλοι, δύσκολα αποτελέσματα. Του αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Χάρηκα ιδιαίτερος γι' αυτόν, πραγματικά. Του εύχομαι τα καλύτερα. Συγχαρητήρια, παλικάρια, σε όλα τα γήπεδα μαζί σας, λέει ο Μάνος, σε νέο μήνυμα. Ευχαριστούμε. Έχω μήνυμα από έναν φανατικό ακροατή. Θα σου δώσω, Γιάννη, τώρα να πεις για τον Κώστα Μέξα το λόγο, αλλά δες ποιος είναι ο φανατικός ακροατής εκπομπής. Βαμμένος μπλε. Που δες και εσύ ποιος είναι ο φανατικός ακροατής εκπομπής, που λέει, ρώτα τον Κακ, ναι. Αν ξέρει τον Ούγκα Ούγκα χορό, ρωτάει ένας φίλος. Το ξέρω και η απόδειξη είναι. Το έκανε χθε ένα βίντεο. Στην R3 σε είδα. Ναι, αλλά το βάλαμε ούγκα ούγκα. Άμα θε, ανέβασε το στο στήλο. Το ξέρω πολύ καλά. Υπάρχει στο YouTube. Υπάρχει, όχι στο YouTube. Το έχουμε στο Viber. Θα το δείξω αμέσως τώρα και θα το ανεβάσουμε. Ο ούγκα ούγκα είναι. Να το είδανε. Ναι, αλλά κόψανε τη σκηνή με το καρότσι όμως. Και βλέπει. Όχι, δεν και το καρότσι είναι. Δεν φαίνεται πολύ καλά. Βλέπετε βιντεάκι εδώ, είναι από ένα χορευτικό σαββατήρα δουλεμένο όλο τον χρόνο. Θα σας στείλω αμέσως, θα το δείτε και εσείς αμέσως. Ο Θανάσης γράφει κάτι πολύ σημαντικό και δεν ξέρω, εσείς είστε φίλοι μου στο Facebook, ο Σάββας θα γίνει σήμερα, εκτός κι αν δεν θέλει. Σάβα. Στείλε. Συνήθως γυναίκες δέχεται. Άκουσε με, έχεις σβήσει πολλούς άντρες. Ναι. Γιατί δεν ξέρω μέχρι πόσο είναι, μέχρι 6.000. 5.000. Έχει 6.000 γυναίκες. Τώρα, άμα δεχτεί και εσένα, θα πρέπει να σβήσει μια γυναίκα. Μερικοί με σβήνουν και μόνοι τους. Δεν ξέρω γιατί. Και έγραψα κάτι, δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Και μου δίνει πάσα τώρα ο φίλος ο Θανάσης. Ότι αυτό που είδαμε χθες, εγώ θέλω να το δω και με το Λαύριο και με τον Κολοσσό Ρόδου και με τον Χολαργό. Και με το Περιστέρι και με τον Πανιόνιο και με τον Ύφεστο Λίμνου. Να μην πω όλες τις ομάδες τώρα της Volley League. Είναι μπάσκετ. Ωραίο να γεμίζουν τα γήπεδα. Μπάσκετ League. Βολεϊ είπα. Γιατί το μπερδεύω. Δεν πειράζει. Παρόμοια. Είναι μπάλα ψηλά πηδά. Μόλι εντάξει.
Είναι ωραίο αυτό που γίνεται σε μεγάλα τέτοια παιχνίδια. Γιατί, όπως είπε ο Γιώργος Γιαννουζάκος, το έχουμε ζήσει πολλές φορές αυτό στο Ιβανόφιο. Αλλά ευχή όλων μας θα ήταν να το βλέπουμε κάθε φορά. Ο Ηρακλής δεν είναι ένα παιχνίδι μόνο. Είναι κάθε παιχνίδι και σίγουρα το ξέρετε, άλλο κόσμο είχε χθες, άλλο κόσμο είχε με το ψυχικό, άλλο κόσμο είχε με την Καβάλα, άλλο κόσμο είχε, ξέρω εγώ, σίγουρα. Πέσανε άλλο αντίπαλο που, με το Μαρούσι κτλ. Αν αυτό γινόταν σε κάθε παιχνίδι και είχε ο Ηρακλής τα έσοδα που είχε χθες, γιατί είχε έσοδα χθες, με τα εισιτήρια που κόπηκαν, με τα διαρκείας, με μια μπουτίκ που θέλω να πιστεύω θα υπάρξει του χρόνου στο Ιβανόφιο, με μια οργάνωση, με ένα τμήμα marketing κτλ. Για πλάκα τα οικονομικά θα είναι πολύ πολύ καλύτερα. Και για να διαβάσω το μήνυμα του φίλου του Θανάση, στα πανηγύρια είμαστε πολλοί και στα δύσκολα πάντα λίγοι. Εύχομαι να στηρίξουμε το τμήμα να προχωρήσει καλά για να μην τρέχουμε πάλι και δεν φτάνουμε. Να ευχαριστήσω τους παίκτες γιατί έδωσαν χαρά στα πιτσιρίκια. Το τελευταίο δεν πάω να το διαβάσω. Ηρακλή μας ενθουσίασες. Έχουμε γραμμές. Α, δύο λεπτά break. Σάββα Τζουγκαράκη, σε παρακαλώ πολύ, δώσε πάσα στο Χρήστο. Σε δύο λεπτά. Να σχολιάσω πρώτα κάτι για το μήνυμα. Ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπε ο φίλος, γιατί δεν είναι μόνο το να ανέβεις. Δήλωση για το Μέξα. Το να ανέβεις στην Α1 είναι το πρώτο βήμα. Το σημασία έχει η καθιέρωση και η πολύ καλή πορεία και στην Α1 που πρέπει να έχει η ομάδα από εδώ και πέρα. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και γυρνάμε με κιά μου. Μια επιλογή δικιά μου. Το πλήρωσες το Χρήστο, να δεις κάτι. Το πλήρωσες. Πλήρωσα, ναι. Στρίζουν τα κόκαλα του Keith Flint. DJ Zunga. Zumba. Α, να πω και κάτι επιτέλους. Αυτό που ακούτε, επειδή είμαστε σε μια σοβαρή εκπομπή, την ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4. Είδατε πόσο σοβάρεψα. Με τους πρωταγωνιστές της ανόδου της επιστροφής του Ηρακλή μετά από 8 ολόκληρα χρόνια στην Α1, ένα χειροκρότημα! Μπράβο στα παιδιά! Τζούγκα! Τζούγκα! Πλέον έχουμε DJ Σάβα. Έτσι. Με επιλογή Πάνου Κιάμου. Ναι. Θες να πεις κάτι για αυτό το τραγούδι, κάτι, να το αφιερώσεις κάπου, κάτι, το στίχο κάπου. Μπα, είναι στο κλίμα το πανηγυρικό για στο αυτό το κλίμα. Ναι. Σε όλες τις εθέρες υπάρξεις. Ναι. Κάτι ήθελες να πεις πριν το διάλειμμα, το ολοκλήρωσες? Ή να δώσω την μπάσα στο, ναι, στο παλικάρι, ναι, με το αγγελικό πρόσωπο, τον δολοφόνο. Να δώσεις στο Γιάννη εδώ πέρα. Που θέλει να πει στο για... Justin Bieber της Α2, όπως τον έχουν αποκαλέσει. Paul Walker. Paul Walker. Paul Walker, Μαρτάκι, Κώστα Μαρτάκι. Για τον Κώστα Μέξα. Α, έχουμε γραμμή. όλο άκυρα του δίνω του Αθανασούλα. Τι πράγμα είναι αυτό. Συγγνώμη, θυμήθηκα. Για το επίθετό μου επιτέλους να πω ότι είναι Τζουγκαράκης με ζήτα και όχι Τσου, όπως με ξέρουν. Εγώ Τζούσε λέω. Το ξέρω, εντάξει. Αλλά οι περισσότεροι με λένε σε Τσου, ε. Και τσά με έχουν πει, όπως θες με έχουν πει, εντάξει. Τσου, τσά, τζου, ένας είσαι. Λοιπόν, Γιάννη, χρωστάς τοποθέτηση για Κώστα Μέξα πριν πάμε σε ακροατή. Όχι, το Γιάννη, το Γιάννη. Καταρχήν, επί της ευκαιρίας εδώ πέρα που βρισκόμαστε, να πούμε ότι η ομάδα ξεκίνησε με τον κόουτς το Λευτέρη το Χατζικυριακίδη. Στήθηκε και ξεκίνησε μαζί του, οπότε ένα μερίδιο επιτυχίας πάει και σε αυτόν, προφανώς, γιατί δουλέψαμε πάρα πολύ στην προετοιμασία και ξεκινήσαμε. Μετά έκανα κάποια τυχαία αποτελέσματα και δεν συνεχίστηκε. Αλλά σίγουρα θα ήταν άδικο να ξεχάσουμε και την προσφορά του coach. Από εκεί και πέρα για τον coach Μέξα, σίγουρα πιστώνεται μεγάλο κομμάτι της επιτυχίας. Η αλήθεια είναι ότι όταν ήρθε βρισκόμασταν σε μια αγωνιστική κρίση και κατάφεραμε με πολλή δουλειά και με το να καταφέρει τα κομμάτια του puzzle, τέλος πάντων τα αγωνιστικά, να τα ενώσει κάπως καλύτερα, να μας δώσει λίγο πιο ξεκάθαρους ρόλους και να βελτιώσει πάρα πολύ την αγωνιστική μας εικόνα. Άλλον, ναι. Και ξεκινήσαμε ένα πολύ καλό σερί. Συγγνώμη, μπορώ να διακόψω λίγο. Αυτό που είπε ο Καρούδης ισχύει. Ο Σάββας έχει 5.000 ευρώ. Εγώ έχω 5.000 και δεν χωράει άλλο. Μου στείλε ο Τζούγκα. Έτοιμα και δεν μπορεί. Είδε. Και μετά λέτε για μένα. Μετά λέτε για μένα. Συγγνώμη, Γιάννη. Ολοκλήρωση. Και μετά από αυτή την παρέμβαση. Να συνεχίσω και να πω ότι ήρθε ο coach και βελτιώθηκε η αγωνιστική μας εικόνα, κάναμε ένα πολύ καλό σερί νικών και καταφέραμε πραγματικά από τον πρώτο γύρο να δείξουμε ότι είμαστε από τις καλύτερες ομάδες της κατηγορίας.
μαζί με την Νίκια και παρόλο όλες τις κάποια σκαμπανεβάσματα τέλος πάντων που είχαμε μέσα στη χρονιά, μας κράτησε ενωμένους, μας κράτησε σε μια αγωνιστική κατάσταση και έτσι ώστε παρόλο που δεν καταφέρουμε να πάρουμε την πρώτη θέση και να ανεβούμε, πράγμα που δεν φάνταζε και πολύ πιθανό στην αρχή, αλλά για μένα θεωρείται πολύ σημαντικό το ότι πήγαμε να παίξουμε μέσα στη Νίκαια και ουσιαστικά παίζαμε για το πρωτάθλημα, πράγμα που άμα σε κάποιον το λέγαμε στη δεύτερη τρίτη αγωνιστική του πρωταθλήματος το χάσαμε από το Μαρούσι θα φάνταζε αστείο. Κατοστάρα εκείνη. Ναι, αλλά καταφέραμε μέσα από το σκληρή δουλειά να πηγαίνουμε μέσα στη Νίκαια και να παίξουμε για το πρωτάθλημα. Και ήταν μια μικρή επιτυχία για μένα, έτσι άμα θέλουμε να κάνουμε ένα απολογισμό της χρονιάς τώρα που τελειώσαν όλα. Και σίγουρα αξίζουν πολλά μπράβο και στον coach και σε όλη, φυσικά και σε όλα τα παιδιά, γιατί καταφέραμε να αποδείξουμε αυτό που φαινόταν όλη τη χρονιά, ότι είμαστε μαζί με την Νίκαια η καλύτερη ομάδα της κατηγορίας και ότι αξίζουμε να ανέβουμε. Ως οικογένεια του Ηρακλή, έχουμε γραμμή. Θα πάμε στη γραμμή σε πολύ λίγο. Κρατήστε τη σκέψη σας. Ως οικογένεια του Ηρακλή, να μην το ξεχάσω, να δώσουμε πολλά συγχαρητήρια στο τμήμα Στίβου του Ηρακλή που σήμερα πήρε το πρωτάθλημα Ελλάδος στους άντρες. Πολλά συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Στο διασυλλογικό Στίβο. Ο Στίβος έχει τεράστια ιστορία στον Ηρακλή και επανέρχεται. Ο Γιώργος το ξέρει, νομίζω, ότι είμαστε αυτοκρατορία στο Στίβο. Μπορώ να έχω μια πάσα 10 δευτερόλεπτα. Έχουμε ακροατή, περιμένει τόση ώρα. Ναι, ναι, έχουμε, παρακαλώ, Κώστα Κακαρούδη, συνέχισε τη δουλειά. Καλησπέρα στην γραμμή μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι. Ποιος πού πήρατε. Κώστα. Ορίστε. Έλα ρε. Εσύ είσαι. Τι γίνεται, αγόρι μου. Τι κάνεις, οικογένεια, τα παιδιά, όλα καλά. Πώς είμαστε. Όλα καλά, αγόρι μου. Είμαι καφεδάκι. Πάρε μας, η καστική. Όνομα. Ιλπάτσο. Περικλής λέγομαι. Το μαζί εκείνο το ξανθό με το 55 στην πλάτη. Έχει αφήσει την προσφαγίδρα του. Έχει αφήσει την προσφαγίδρα του. Είπες τον ξανθό με το 55 στην πλάτη. Ναι, ναι. Έχει αφήσει την προσφαγίδρα του σε όλα τα κορίτσια της Θεσσαλονίκης. Παιδιά, η εκπομπή ξεφεύγει, πάει σε άλλο επίπεδο. Βρισκόμαστε σε μουσικό γαλαξία. Εγώ αυτό ήθελα να κάνω μια παρέμβαση, γιατί εκεί ναι, μεν τα δίνεται όλα ρόδινα και ωραία, αλλά να ακούγονται και οι υπόλοιπες αλήθειες, έτσι. Ναι, θα έχουμε δράματα τώρα που θα φύγει στα Χανιά, τι θα γίνει, θα αναβλώσει ένα καράβι. Στον επόμενο, παρακαλώ, στον επόμενο. Κόφτον. Σε ευχαριστούμε, Περικλή. Τον έκοψες? Τον έκοψε. Δεν πειράζει, θα το δούμε σε δύο ώρες. Ο Βασίλης γράφει. Θα ήθελα να ρωτήσετε τον αγαπημένο μου φέτος Κακαρούδη. Παρακαλώ. Πώς ανέβηκε τόσο πολύ η απόδοσή του σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά? Αρχίσανε οι τάφοι ερωτήσεις τώρα, ναι, του λαού. Νομίζω είναι συνδυαστικό, δεν έγινε κάτι διαφορετικό. Η δικιά μου η καθημερινότητα και ρουτίνα είναι συγκεκριμένη όλα αυτά τα χρόνια που είμαι επαγγελματίας. Υπάρχει διαφορετικός προπονητής, διαφορετικοί παίχτες και νομίζω ο συνδυασμός αυτών των πραγμάτων μαζί με το πολύ καλό κλίμα και την εμπιστοσύνη που μου δώσανε και οι συμπαίκτες μου αλλά και ο προπονητής. Υπάρχει αυτή η διαφορά. Επίσης, φέτος δουλεύω και τα πρωινά. Είμαι καθηγητής στο σχολείο γυμναστής στο Αμερικάνικο Κολέγιο. Κύριε Κακαρούδη. Μίστα. Μίστα. Αγγλικό. Α, αγγλικό. Βέβαια. Αγγλικό. Μίστης. Δεν ξέρω, ίσως και αυτό ενώ στην αρχή της χρονιάς είχα ενδιασμού στο πώς θα μου βγει, γιατί υπάρχει σωματική κούραση. Τελικά μου βγήκε καλά. Οπότε του χρόνου λέω να είμαι το πρωί εκεί, το απόγευμα στον Ηρακλή και το βράδυ νυχτοφύλακα. Η DJ, ναι, ναι ρε φίλε, ναι. Αφού το έχεις. Έχουμε 20 λεπτά περίπου μπροστά. Θέλετε κάποια άλλη μουσική επιλογή, αλλά στον αέρα τώρα γίνεται, δεν πειράζει. Τώρα το έχουμε ξεφτυλίσει από το πρώτο GP. Λίγο, από... λίγο αργυρό θέλει. Χρυσό. Αργυρό, εντάξει, στηρίζω κι εγώ. Δίνω πάσα στον DJ Τζούγκα για κάτι που θέλει να συμπληρώσει. Θέλει να βάλει ο Κάτμαν. Όχι, κάτι σοβαρό θα ήθελα να πω και μετά θα το ξανακάνουμε έτσι. Σοβαρό ψέτο, ναι. Ξέχασα να αναφέρω ότι θα ήθελα να αφιερώσω αυτή την άνοδο τη φετινή στον πατέρα μου, τον οποίο δεν ξέρω, ακούστηκε νομίζω στους φιλάδους του Λεακρή ότι δεν είναι κοντά μας εδώ και δύο μήνες. Και αυτό, θα ήθελα να αφιερώσω στη μνήμη του την άνοδο της ομάδας. Και εγώ θέλω να χειροκροτήσω τον πατέρα σου. Ευχαριστώ. Ο Θανάσης, ο ιδιοκτήτης της ταβέρνας Κήπος, στο Χορτιάτι, που ήταν και ένας από τους χορηγούς της φετινής ώρας για μπλε και τον ευχαριστώ. Τα κάρβουνα, κύριε Θανάση, άναψε τα κάρβουνα. Λέει, αργείτε, δεν περνάει η ώρα. Γιατί μετά την εκπομπή, όλοι μας, αλλά και οι υπόλοιποι που δεν ήρθαν σήμερα εδώ, πάμε ταβέρνα Κήπος
Ακόμα μια φορά που ο Θανάσης μαζί με τον πατέρα του και όλα τα ερακλάκια εκεί της περιοχής, γιατί ασβεστοχώρη, ρετζίκι, εξοχή, χορτιά της, γύρω-γύρω-γύρω, είναι όλα μπλε, το ξέρουμε αυτό, είναι γνωστό. Και θα πάμε να φάμε γραμμή. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα του Σάβα Τζουγκαράκη να δώσει πάσα στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Φίλιππος από Βέρεια. Ομάδα. Τι ομάδα, μωρέ. Ομάδα, λέει. Ρετάκι σου καλά. Γιώργο, μην βρεις, Ρετάκι. Να είσαι καλά, Φίλιππε. Ο Φίλιππος κέρδισε ένα από τα 5 εισιτήρια που κληρώσαμε προχθές. Ήταν μαγικά χαρτάκια, οπότε ήταν τυχερός. Το χάρηκες, πέρασες καλά εχθές. Τέλεια, εντάξει, μόνο όπως είπε και ο προηγούμενος, δεν θυμάμαι ο πρώτος, ήταν που σκάσαμε, τι ζέστη ήταν αυτή, ρε. Ισχύει. Θα το κάνουμε καμπριολέ του χρόνου, θα ανοίγει η οροφή όπως το φέρνει. Αφού ζήτησε το ΟΑΚΑ, Γιαννουζάκο, το ΟΑΚΑ έπρεπε να γίνει, ο ΟΑΚΑ έπρεπε να γίνει. Λοιπόν, παιδιά, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε, αγόρι. Πόσο χρόνο είσαι, ρε Φίλιππε? 14. Παίζεις μπάσκετ? Μπάλα παίζω, εντάξει. Αλλά η Ρακλάρα μια ζωή στα πάντα. Αυτά είναι. Να είσαι καλά, γουρίνα μου. Για όλα. Καλό καλοκαίρι. Κάθε μάτς έτσι και του χρόνου πάμε για Ευρώπη. Πάμε για Ευρώπη. Αυτός είναι. Γεια σου, Φίλιππε. Σε ευχαριστούμε. Ο κόσμος δυνατά, άντε, έτσι πρέπει. Άντε, δυνατά. Να είσαι καλά, παλικάρι μου. Να είσαι καλά. Γεια σου, γεια σου. Καλό βράδυ. Άντε, Ηρακλάρα, χίλια χρόνια Ηρακλή. Γεια σου, Φίλιππε. 14 χρονών, έτσι. Ωραίο σου, Φίλιππε. 14 χρονών. Από μικρός. Όπα, τώρα αφιερωμένο στο Γιάννη Θανασούλα. Όπως γράφει ο Θανάσης στο μήνυμά του, full ποιότητα σύνδος FM. Εδώ. Τι σύνδος, πολύ είπες. Με δροπότα μου αυτό. Σε παρακαλώ. Όχι, λοιπόν, θέλω να ρωτήσω τον καθένα σας ξεχωριστά και τον Γιώργο τον Γιαννουζάκο, ο οποίος παραμένει κοντά μας. Αύριο πού θα χωρέσουμε μια άτομα. Καλά, κάτσε να έρθουν πρώτα και θα τους χωρίσουμε. Ναι, είναι και αυτό, είναι και αυτό. Θέλω ο καθένας να μου πει ένα φετινό παιχνίδι, ένα που για κάποιο συγκεκριμένο λόγο θα το θυμάται. Ένα. Όχι πέντε. Να ξεκινήσω εγώ. Ξεκινά. Εγώ θα πω το διπλό μες στην Καστοριά, που ήταν και το πρώτο με τον Κώστα το Μέξα. Και αποδείχθηκε. Αποδείχθηκε μάτς κλειδί, γιατί βρεθήκαμε με την Καστοριά με πλεονέκτημα 2-0. Πολύ δύσκολο παιχνίδι, ιδιαίτερο παιχνίδι από αλλαγή εμείς. Η Καστοριά ανεβασμένη πολύ σε μια δύσκολη έδρα και νομίζω αυτό ήταν η αρχή για την εξαιρετική πορεία που ακολούθησε. Γιάννη Αθανασούλα. Εγώ, ναι, θα διάλεγα και το ματς της Καστοριάς, γιατί ήταν το turning point, ας πούμε, που λένε. Για να αλλάξει... Είσαι χωριός ο τελευταίος. Turning point. Turning point. Turning point της ομάδας και να αλλάξει λίγο έτσι, το momentum και το τσιπάκι στο κεφάλι μας. Αλλά αυτό διάλεξε ο Κώστας, θα διαλέξω το μάτς της Νίκαιας, εντός έδρας. Δύο παραδάσεις. Έτσι ακριβώς. Και με τον τρόπο που πήγε στην παράταση, να θυμίσουμε, που γίνεται φάουλ στο Ρουτκάουσκας και κερδίζει δύο βολές και χτυπάει, δεν μπορεί να τις εκτελέσει. Και σηκώνεται ο Τόλης Αποστολίδης, δεν έχει παίξει δευτερόλεπτο σε όλο το παιχνίδι, και σηκώνεται να βάλει τις πιο κρίσιμες βολές του αγώνα. Και η πιο δύσκολη βολή είναι η πρώτη και τη χάνει. Και βάζει τη δεύτερη και πάμε στην παράταση. Ήταν ένα μάτς το οποίο η νίκη μάλλον αυτή μας έκανε πραγματικά να πιστέψουμε ότι φέτος είναι η χρονιά μας και ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μην ανέβουμε, και ουσιαστικά με αυτή τη νίκη ανεβήκαμε πρώτοι. Δηλαδή μέχρι και το τέλος του πρώτου γύρου, μέχρι να κάνουμε την ήττα στην Αγιά, αν δεν κάνω λάθος τώρα, αν τα θυμάμαι σωστά τα πράγματα, ήμασταν πρώτοι. 22 Δεκεμβρίου δηλαδή που παίξαμε στην Αγιά, ήμασταν πρώτοι. Πράγμα που σημαίνει ότι πραγματικά ήταν, κάναμε ένα γύρο στον οποίο, θα το ξαναπώ γιατί από τις ίδιες μαθαίνεις και ίδιες πονάνε, ότι στην τρίτη αγωνιστική όταν έγινε αυτό το ατυχές αποτέλεσμα και ο πιο αισιόδοξος δεν θα το πίστευε ίσως. Οπότε το μάτς νίκες διαλύγω. Ναι. Και συνεχίζω και επαφθάνω. Το μάτς νίκες είναι το πιο σημαντικό από όλα, διότι σε εκείνο το παιχνίδι την ώρα που... Από τη δικιά μου οπτική γωνία, την ώρα που τραβαζόταν ο Ρουτκάουσκας, μπροστά μου έπιανε τον δικέφαλό του ο Σοκ και βγήκε και εκείνος αλλαγή. Παίξαμε το παιχνίδι στην ουσία χωρίς δύο βασικούς μας παίκτες στις δύο τις παρατάσεις και καταφέραμε, κρατηθήκαμε και το κερδίσαμε κιόλας. Και στα επόμενα δύο μάτσου, όπως ανέφερε ο Γιάννης, που χάσαμε εκτός έδρας, στο ένα παίζαμε με δύο τραυματίες και τραυματίστηκε ο Πολυτάρχος στο δεύτερο ημίχρονο, και στο άλλο στην ΚΟ πήγαμε χωρίς τον Πολυτάρχο. Τραυματίστηκε ο Κώστας ο Γαρούδης. Πήγα να βγει το μάτι. Ναι, πήγα να χάσει με την όρασή του. Και στο δεύτερο μήνυμα τραυματίστηκε και ο Λιάπης. Δηλαδή
αν ήταν λίγο διαφορετικές οι συγκυρίες εκείνα δύο παιχνίδια, θα είχαμε κάνει άλλες δύο νίκες και θα κρατιόμασταν μέχρι και το δεύτερο γύρο το παιχνίδι με τον Ιωνικό. Να κυνηγάμε την πρώτη θέση στα ίσια και κερδίζοντας τον εκεί μέσα να φέραμε και δύο βαθμούς διαφορά. Ήμασταν, δηλαδή, ήμασταν σε εκείνο το σημείο, ας πούμε, το Δεκέμβριο και Ιανουάριο του 2019, ας πούμε, ήμασταν σχετικά άτυχοι, θα έλεγα. Εντάξει, σε αυτό να συμπληρώσω ότι πολλοί δεν το ξέρουν. Πολλοί μάλλον το ξέρουν, αλλά ότι τερματίσαμε δεύτεροι και ο τρίτος είχε απόδοση 7 νίκες. Μιλάμε για τρομερή διαφορά. Και μπήκαμε σε play-off με πλεονέκτημα έδρας και αποδείξαμε και εκεί ότι όντως αυτή ήταν η διαφορά των ομάδων του Ιωνικού και του Ηρακλή με τις άλλες ομάδες. Ναι, αυτό είχε πολύ ενδιαφέρον. Σάβα, το φιλικό μου στρατώνει. Εγώ ξεχωρίζω το χθεσινό μάτς απ' όλα. Ο αφενός λόγω της ατμόσφαιρας που επικρατούσε το γήπεδο. Και αφετέρου γιατί ήταν το παιχνίδι που επισφράγισε και τυπικά την άνοδο της ομάδας στην Α1. Οπότε αυτό θα κρατήσω έτσι τη μνήμη μου. Απ' όλα. Λοιπόν, μηνύμα. Α, έχουμε ακόμα χρόνο. Οπότε 23-10. Ποιο χείρονται. Εδώ, τι έβαλε, του έβαλες μαντινάδα, τι του έβαλες. Χαρούλι βάλτονα, χαρούλι, θες χαρούλι. Του βάλε και το Greek Lover. Έλα του καράκι. Συνεκνέ. Του βάλε μετά και το Greek Lover με τρίχα για πουλόβερ για το Σάββα. Αγκινάτε. Ο Φώτης γράφει. Ζήσαμε να ακούσουμε ώρα για μπλε με μπουζούκια. Χίλια χρόνια. Ειδικά τώρα, ακόμα όσο πάει χειροτερεύει. Το πρωί ανέφερα σε έναν συνάδελφό μου στο σχολείο ότι θα έρθουμε εδώ και λέω θα είμαι DJ και τέτοιο, θα βάλω Prodigy και Guns N' Roses. Μου λέει ναι, εκεί βάζουν τέτοια, λέει. Ελληνικά μην βάζει, λέει δεν ακούνται ποτέ. Αλλά ήρθε η ώρα. Τη φάγαμε την ήττα. Ανυπέρβλητο παρεάκι γράφει ο Πασχάλης Πασχάλης, ένα νέο του μήνυμα. 23-10-287-38, 6-9-45-287-38, να μιλήσετε ζωντανά με τους πρωταγωνιστές της ανόδου του Ηρακλή. Μαζί. Ποιο τραγουδάει, ρε Σάβα? Ζωηδάκης. Ζωηδάκης, έτσι. Για, το... για τη βολή που είπες του το Αποστολίδη Γιάννη, να πω ότι ο Τόλης χθες ήταν ο παίκτης που συνδύαζε Β' Εθνική, όχι Α2, Β' Εθνική, ναι, με Α1. Όντως. Πριν 8 χρόνια, εδώ στην ώρα για μπλε, σε αυτήν την εκπομπή που είμαστε τώρα εδώ, γιατί η εκπομπή είναι 13 έτη, γιατί να είμαστε. Πριν 8 χρόνια ήταν στην εφηβική ομάδα. Και τους είχε φέρει νομίζω τότε ο Αντώνης Σαμαράς μαζί με κάποια άλλα παιδιά. Και ήταν η ομάδα που είχε κατέβει στη Β' Εθνική γιατί είχαν διαλυθεί τα πάντα. Είχε πέσει ο Ηρακλής από την Α1, Γιώργο. Και κατέβηκε με το εφηβικό. Και ήταν στην πεντάδα ο Απόστολος. Ο οποίος χθες συνθίασε αυτή την οχταετία. Και σήμερα δεν ήρθε. Και σήμερα δεν ήρθε. Συνθετικός Κρήτος. Θα έρθει αύριο να γίνουμε 10. Δεν πειράζει, τον αγαπάμε πάλι. Ξεκίνησε να έρθει, αλλά λέει... Ξεκίνησε, αλλά ξεκίνησε το Λαγκαδά. Γίνονται έργα εκεί. Λοιπόν, 23-10-287-38, 6-9-45-287-38. Προφανώς ο λαός ντρέπεται γιατί είστε πάρα πολύ καλοί σήμερα στην ραδιοφωνική σας παρουσία. Μέχρι να πάρει κάποιος να πει κάτι ο Γιώργος. Έχει κάνει κάποιος άλλος ράδιο live ή πρώτη φορά. Έχεις κάνει, ε? Φαίνεται, ο αέρας αγόρι μου. Αθλητικά ή... Πάρει και τραγουδάρα. Όχι, μας έχουν καλέσει έτσι με την ομάδα πολλές φορές στην Τρίπολη. Α, στην Τρίπολη. Ράδιο Αρκαδία. Εδώ τι βάλαμε τώρα, τι ακούμε. Πάλι το Ιδάκι. Το Σάββατο, το τραγούδι. Greek Lover. Greek Lover, εσύ. Α, το Greek Lover. Να πει κάτι ο Γιώργος ο Γιαννουζάκος. Γιάννη Αθανασούλα, σε παρακαλώ, παίξε μπαλά. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Από πού τηλεφωνείς? Από τη Θεσσαλονίκη. Κύριε Μαζιούκη. Έλα. Ο Αλέξανδρος, ο εξορκιστής. Σε κατάλαβα, ρε. Κύριε Ηρακλής. Άντε ρε, αγόρι μου. Όλα θα πληρώνονται. Κάτι ξέρονται. Αλλά ο Ηρακλής δεν πεθαίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους καλά. Παίχτες του Ηρακλέους. Να είστε καλά. Χίλια ευχαριστώ. Και όταν κάποτε πεθάνω θα ζητήσω από τον Θεό να μ' αφήνει να σε βλέπω και ψηλά από τον ουρανό. Χίλια χρόνια Ηρακλής. Καθίστε καλά γιατί ήρθαμε. Ήρθαμε αλήτες. Γεια σας. Γεια σου ρε Αλέξη. Να είστε καλά. Καλά. Πάμε, έχουμε κι άλλο. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα πω κάτι. Χίλια χρόνια Ηρακλής καταρχήν. Ναι, να υποθέσω καλέσει για το Σάββα Τζουγκαράκη.
Όχι. Πλάκα καλά. Όνομα, όνομα. Για όλους. Παιδιά, ήσασταν καταπληκτικοί όχι μόνο χθες, αλλά όλη τη χρονιά. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Είμαι, όπως καταλάβατε, δεν είμαι άντρας, είμαι γυναίκα, έτσι. Γι' αυτό είπα. Όνομα, όνομα. Τι καταλάβαμε. Όνομα, Μαρία. Μαρία. Λοιπόν, τι είπες, επίθετο, τι είπες. Τι είπε, τι είπε. Λέει Μαρία και λέει επίθετο μετά, δεν ξέρω γιατί. Να μην πω, μωρέ, επίθετο, γιατί μετά θα με λέει ο γιος μου και ο άντρας μου και μου λέει ότι αμάντια. Λοιπόν, χθες έχω βγάλει φωτογραφίες με όλους, με τον Κώστα φυσικά. Κώστα, θέλω να σου πω εγώ προσωπικά ένα μεγάλο συγγνώμη, γιατί πέρσι και έτσι άκουγες πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα, αγόρι μου, αλλά εντάξει, ήμασταν μάλλον νομίζω ότι ήταν άλλα τα πράγματα και ξεχαστούσαμε σε λάθος ανθρώπους. Τέλος πάντων, εντάξει, νομίζω ότι όλα τα παιδιά φέτος ήσασταν καταπληκτικοί, δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον. Έτσι να είστε πάντα γεροί, να χαίρεστε τις οικογένειές σας και να πούμε και ένα περαστικά στο Μιχαλάκη, το Λιάπη, γιατί μας στεναχώρησε το παλικάρι, έδωσε τα πάντα έτσι όσο καιρό έπαιξε. Και μεγάλη χαρά, μεγάλη συγκίνηση, παιδιά, χίλια χρόνια Ηρακλής. Και είστε τέλειοι DJ. Ο Μασιούκης νομίζω ότι μετά από αυτό... Εντάξει, στο πρώτο κομμάτι φαντάζομαι αναφέρεσαι, στο πρώτο της Γκαγκαζερούζης. Όλα. Ναι, άμπρα, ναι, προσπαθώ να συνήλθω, προσπαθώ. Κοίταξε, δεν θέλω απλά να πω την ηλικία μου, κατάλαβες. Για τον Guns Roses φαίνεται και η ηλικία μας, οπότε γι' αυτό δεν θέλω να το... Λοιπόν, παιδιά, να είστε καλά, Γεια σου, Μαρία. Καλό καλοκαίρι, την αγάπη μας. Να είσαι καλά, να είσαι. Έχουμε κι άλλον. Τι γίνεται, ρε, παρακαλώ. Έλα, Γιώργο Κυριάκος, με τι γίνεται. Δεν σ' άκουσα, περίμενε, γιατί μου έχουν κλέψει τα ακουστικά εδώ αυτή. Κυριάκος. Έλα, Κυριάκο, έλα. Γίνεται, καλά είμαστε. Έλα. Συγχαρητήρια στα παιδιά που ανεβάσαν την ομάδα, έτσι. Και αντίπαλοι αύριο μεθαύριο, αν θα βρεθούμε, εμείς δεν ξεχνάμε. Ο Πολιτάκου είναι εκεί. Όχι. Όχι, αύριο θα έρθει. Όχι. Αύριο, καλά. Αύριο θα ξαναπάρουμε τηλέφωνο. Γιατί έδωσε στον Σπάρτακο μια πετσέτα πριν 2-3 εβδομάδες. Μια προσώπου που έχουν πίσω από τον πάγκο τα παιδιά και τη βάλαμε στο παιδικό, μέσα στην τσάντα. Την πάει, τη φέρνει, την πάει, τη φέρνει, την πάει, τη φέρνει την πετσέτα. Την έχουμε μαζί με το φαγητό. Και είμαστε και νηπία μικρά. Αυτό, τίποτα άλλο, δεν έχω πω, υγεία να έχετε όλοι. Και τι να σας ευχηθώ άλλο για τις οικογένειές σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε γεροί, να είστε γεροί. Και ό,τι επιθυμείτε, παιδιά. Ό,τι επιθυμείτε, να είστε καλά. Γεια σου, Κυριάκο, γεια σου, αδελφέ μου. 23, 10, 2, 87 και 3 οχτάρια. 6, 9, 45, 2, 87 και 3 οχτάρια. 3 λεπτά έχουμε. Έλα Γιώργο, πες κάτι μέχρι να τελειώσουμε. Έχουμε ακροατή. Αθανασούλα, Ιωάννη. Ναι, καλησπέρα. Ο Γιάνναρος, 1000 χρόνια Ηρακλής. Όνομα, φίλε, όνομα. Κωνσταντίνος από τα κατακόκκινο ήλιο. Τι ήλιο, από ρε. Από πού μας παίρνεις. Καματερό. Πες από πού παίρνεις, φαγόρι μου. Τι έχουμε για Νάρα, την ανέβαση στην ομάδα έτσι και του χρόνου Ηρακλής δεν θέλουμε έτσι. Από πού μας παίρνει μωρέ. Από πού παίρνεις φίλε, από πού τηλεφωνείς. Από την κατακόκκινη. Από Χανίων. Σοβαρέψου ρε, σοβαρέψου. Τι πιέσαι, δεν είναι ράδιο ρε φλαράκο, δεν είναι καφενείο που πήρες. Λοιπόν Μάγκη, να ξέρει το Γιάννη Θανασούλας είναι πολύ καλός παίκτης. Είχε μεγάλη συμβολή στην ομάδα. Πρόσεχε τι θα πεις, ακούει πολλοί κόσμος, πρόσεχε τι θα πεις. Για την άνοδο απαιτεί ο λαός Ηρακλή, ο Γιάννης Αθανασός, να ανανεώσει του χρόνου, να μείνει στην ομάδα. Μην πουλάς ο Παδελή. Σοβαρέψου. Είσαι πρώτος ξάδερφος του Αθανασούλα. Ναι, πήρε τώρα να τι ποιος είναι. Δεν είμαι πρώτος ξάδερφος, όχι. Α, εντάξει. Γιατί εσύ δηλαδή δεν έβλεπε σήμερα φέτος Ηρακλή, πιστεύει ότι ήταν ο κρυβός MVP. Ποιο ήταν ο κρυβός MVP. Όχι, εντάξει, μην παράζε, μια κουβέντα είπαμε. Εκτός αν είσαι ποδοσφαιρικός, και έχει μείνει σε ζωή λεπαλέηση. Βαβακούλα. Θα σε κλείσουμε, πρόσεχε. Ο Αθανασούλας είναι πουλέν. Δεν ξέρω αν την ξέρει τη λέξη αυτή. Είναι πουλέν. Α, όχι, πουλέν δεν είναι ο Αθανασούλας. Είναι μεγάλος και ο Αθανασούλας για να είναι πουλέν. Είναι πουλέν. Τον θέλεις χρόνο στην ομάδα μας. Πώς? Τον θέλεις του χρόνου στην ομάδα μας. Καλά, τι το συζητάμε. Αν και εγώ δεν λέγομαι Κώστας Μέξας. Ο Κώστας είναι φίλος από μακριά. Από πού μας ακούει. Μας τηλεφωνεί από Σιγκαπούρη. Είσαι τώρα Σιγκαπούρη. Την κατακόκκινη Σιγκαπούρη. Πιανούλευκη, ρε. Και μας έβλεπε μέσω YouTube και ίντερνετ, παρακολουθούσε. Ωραία. Και είναι φίλος από μακριά. Και τον ευχαριστούμε για τα καλά του λόγια, αν γιατί δεν θα έπρεπε να τα πει. Αλλά εντάξει. Να είσαι καλά, Κωστάρα. Δρόμο. Λοιπόν, παλικάρια.
Τι ακούμε τώρα? Greek Lover ακούμε. Όχι, δεν το κλείσαμε. Θέλω ο καθένας να ρίξει μια τάκα για επίλογο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για όλη τη χρονιά, για την άνοδο, για την παρουσία σας εδώ στο στούντιο. Θα τα πούμε και μετά φυσικά στην ταβέρνα Κήπος στο Φορτιάτι, όπου είμαστε όλοι καλεσμένοι. Ο Γενικός Αρχηγός επιτρέπει πλέον να φάνε, να πιούν τα πάντα όλα, έτσι. Δίνει το παράδειγμα αυτός. Προλάβουμε τον Γενικό Αρχηγό. Να ρωτήσω κάτι. Δίνει το παράδειγμα. Να ρωτήσω κάτι. Άμα προλάβουμε τον Γενικό Αρχηγό, λέει. Θέλω να μου πείτε ο καθένας ξεχωριστά, αν ήταν αυστηρός μαζί σας όσον αφορά τις αποστολές, δηλαδή διανυκτερεύσεις, φαγητά, ναι. Τι θα πιείτε, τι θα φάτε, ήταν πολύ στεναστικός. Τι ώρα θα κοιμηθείτε, άμα σας χτυπούσε τις πόρτες στα αποδυτήρια κτλ. Ήταν υπόδειγμα σχολαστικότητας, κοιμότανε 10.30, ούτε καν 11. Έτρωγε μόνο βραστό αυγό, ούτε καν τηγανιτό. Έπινε μόνο φυσικό χυμό και γάλα, αλκοόλ ποτέ. Όλα αυτά τα μετέδωσε, τα μεταλαμπάδευσε και σε εμάς και τα κάναμε και εμείς τα ίδια. Τι είπα, πού το πούμε. Μεταλαμπάδευση. Εγώ αυτό που θέλω να πω και θα με επιβεβαιώσουν οι συμπαίχτες μου είναι ότι άμα κάποιος θέλει να πάει ένα ταξίδι μακρινό και βαριέται να οδηγήσει, πρότυπο με κεφαλαία γράμματα ασφαλής οδήγησης είναι ο Γιώργος ο Γιαννουζάκος. Όταν λέμε δηλαδή πρότυπο, με ένα πόδι από το παράθυρο έξω. Δηλαδή παίζει ταυτόχρονα την ώρα που οδηγάει να κάνει και 8 πράγματα ταυτόχρονα. Δεν μπορεί να μιλάει στο κινητό, να βάζει μουσική, να κοιτάει, ξέρω εγώ, τις ταμπέλες, κάτι άλλο. Δηλαδή είναι πραγματικά, τον βλέπεις πάνω στο τιμόνι και λες Παναγία μου να φτάσω να αναφιλήσω το χώμα, να ανοίξω την πόρτα και να πέσω κάτω να αναφιλήσω το χώμα. Λοιπόν, εδώ μου ήρθε ένα μήνυμα, δείτε το. Έχει κάνει ένα ψηλοφότο στο πέρα φίλος. Όχι, δεν είναι, είναι ο Justin Timberlake που μοιάζει στον Αθανασούλα. Το παρεάκι Τζουγκαράκης Αθανασούλας βγαίνει. Δεν βγαίνει. Ναι. Όχι στον Μποέμ να ξέρει. Το λέει, εντάξει, ότι κάπου μας έχει δει να. Λοιπόν, επίλογος από τον καθένα ξεχωριστά για να κλείσουμε. Έλα, κοτσομπόλιδες. Επίλογος. Σάββας Τζουγκαράκης, παρακαλώ. Τώρα το γυρίσουμε στο σοβαρό λίγο, γιατί αρκετά το κάναμε ροντέο. Εγώ είχα παίξει πολλές φορές αντίπαλος με τον Ηρακλή στην καριέρα μου. Αλλά αυτό που έζησα φέτος εδώ πέρα τη χρονιά που ήμουνα, την πρώτη, ήταν τρομερό και ανεπανάληπτο και θα ήθελα πολύ να το ξαναζήσω αυτό. Γιάννης Αθανασούλας. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπορεί εμάς σαν στόχος ήταν το να επαναφέρουμε την ομάδα στην Α1, αλλά αυτό που είναι το ακόμα πιο σημαντικό είναι η διάρκεια και η καθιέρωση στη μεγάλη κατηγορία για το σύλλογο, για το κλαμπ, για τον οργανισμό γενικότερα, άσχετο αν θα είμαστε εμείς ή όχι, όποιος και να είναι. Η δουλειά μπορεί να έγινε φέτος και με το παραπάνω. Καταφέραμε, που είναι και αυτό σημαντικό επίτευγμα, να συσπυρώσουμε τον κόσμο, να του δώσουμε μια μεγάλη χαρά μετά από τόσα χρόνια και να ξαναδούμε το Ιβανόφ να ζει στιγμές παρελθόντος, γιατί πιστεύω αυτό που έγινε χθες πραγματικά θύμισε άλλες εποχές. Και αυτό που θεωρώ ακόμα πιο σημαντικό τώρα, κοιτάζοντας την επόμενη μέρα, είναι να μην γίνουν τα λάθη του παρελθόντος όσο είναι δυνατόν. Να υπάρξουν κατάλληλοι άνθρωποι διοικητικά και παράγοντες, όπως ήδη βρίσκονται βέβαια, αλλά το σημαντικό είναι η ομάδα να καθιερωθεί και να γίνει πάλι η μεγάλη δύναμη που ήταν στο παρελθόν και να μην υπάρξουν πάλι τα λάθη που φέρανε αυτές τις καταστάσεις στα προηγούμενα χρόνια. Αυτά από μένα και ένα τελευταίο να πω ένα γεια στη φίλη μου τη Μαρία από Νέα Σμύρνη που μας ακούει. Γεια σου Μαρία από Νέα Σμύρνη. Γιώργος Γιαννουζάκος, επίλογος. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι πρέπει να συνεχίσουμε από εκεί που σταματήσαμε. Δηλαδή, αυτό που είπε και ο Γιάννης πριν από λίγο, να κρατήσουμε τον κόσμο στο γήπεδο, να προσέξουμε πάρα πολύ τις επόμενες μας κινήσεις, να σκεφτούμε πριν πράξουμε, για να μην ξαναέρθει ο Ηρακλής να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που αντιμετώπισε στο παρελθόν. Η στήριξη του κόσμου είναι, νομίζω, το βασικότερό μας όπλο. Και από εκεί και πέρα έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Όλο το καλοκαίρι να δούμε τι θα γίνει και με τις εξελίξεις στην Basket League, πόσες ομάδες θα παίξουν, πόσες θα πέσουν. Γιατί κακά τα ψέματα, αυτή τη στιγμή εμείς για να καθιερωθούμε θα πρέπει πρώτα να κάνουμε μια χρονιά αναγνωριστική μετά από 8 χρόνια, όπως είπαμε. Για την οποία θα πρέπει να προετοιμαστούμε όσο καλύτερα γίνεται για να είμαστε όσο πιο ανταγωνιστικοί γίνεται. Αυτό το λέω για άλλη μια φορά δημόσια, ότι δεν γίνεται, δεν μπορεί να γίνει χωρίς τον κόσμο, τον χθεσινό κόσμο. Και τον κόσμο που είχαμε όλη τη χρονιά,
να είναι κοντά μας. Να μην είναι κοντά μας, μάλλον. Αυτά από μένα. Κώστα. Κώστα. Λοιπόν, πριν κλείσω εγώ, να πούμε πολλά χαιρετίσματα και στο Γιάννη Ντάγιο, τον coach D, όπως τον αποκαλούμενο. Το δεξί χέρι του Κώστα Μέξα. Το δεξί χέρι του Σταμάτη του Μπένα, του Σταμάτη Μπένα, το δεξί χέρι. Τον άγρυπνο φρουρό του σκάουτινγκ του Ηρακλή. Τον άνθρωπο που όταν αγχώνεται καπνίζει 8 τσιγάρα ταυτόχρονα. Από τη μεριά μου να ευχηθώ ένα καλό καλοκαίρι σε όλο τον κόσμο. Ήταν τρομερές στιγμές που ζήσαμε. Συμφωνώ με τους προαλήσαντες. Χρειάζεται πολύ καλή οργάνωση, πολύ καλή σκέψη και συσπήρωση. Η λέξη συσπήρωση νομίζω είναι η λέξη κλειδί. Επίσης, να δώσω μια ευχή και για τον Ηρακλή αλλά και για όλες τις ομάδες. Το πολύπαθο αυτό ελληνικό μπάσκετ. Να δούμε να πρωταγωνιστούν Ελληνόπουλα. Νομίζω αυτή είναι η αρχή, ούτως ώστε να χτιστούν ομάδες με παίκτες που πραγματικά θα ματώνουν και θα τιμάνε τη φανέλα που φοράνε. Αυτό. Και επειδή μου σοβαρέψατε όλοι πάρα πολύ, να κλείσουμε με ένα τζούγκα. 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 Καλό βράδυ, τα λέμε αύριο με τους υπόλοιπους. Καλό βράδυ.